Και να σε μπουκάντρε στον κύριο Δασκαλάκη. Με τον Τάσο τον Κοτσάνη, δηλαδή, θες να κάνεις μια εκπομπή να ξεκινήσει σοβαρά στον αέρα και δεν θα μπορέσει ποτέ. Γιατί ρε σημάδι, δηλαδή δεν μπορείς, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, εδώ. Δηλαδή, είμαστε... εσύ πώς ξεκινάς σοβαρά, όχι κάτι θα μας τα πεις τώρα δηλαδή. Σοβαρά ξεκινά. Σοβαρά ξεκινά. Ευτυχώς που έχει η Φόρμουλα 1 τώρα τις κατατακτήρες και θα δω κατακτήρες και θα βλέπω εσένα. Να πούμε καταρχήν ότι είναι 13 Απριλίου. Έλα. Σοβαρά μιλάς. Ναι. Κατέξουμε ρολόγιο. Κάτσε λίγο. Γιατί σήμερα είσαι. Σάββατο και 13. Ναι, η φωνή σου είναι σήμερα πάρα πολύ δυνατή, Τάσο Κοτσάνη. Ήρθες με χαρά. Το προηγούμενο Σάββατο. Ήρθα το. Βλέπω το χιλιοστό καραμπρί, γι' αυτό. Το προηγούμενο Σάββατο εδώ ήσουνα. Το προηγούμενο Σάββατο θύμισε με. Δεν θυμάμαι. Όχι, εδώ ήσουνα. Το προηγούμενο δεν ήσουν εδώ. Ναι, δεν πειράζει όμως. Σίγουρος. Δεν πειράζει, Τάσο Κοτσάνη. Εδώ θα είμαστε. Θα τα πούμε. Έλα, Λεκλέρκ. Έλα, αγόρι. Λοιπόν. Ξεκινήσαμε λίγο έτσι κάπως ανάποδα, έτσι, καλημέρα σε όλους, είναι η εκπομπή Safety Car, μαζί θα πάμε για 2 ώρες γεμάτες αυτοκίνητο, έτσι, μέχρι τις 11 θα είμαστε εδώ, θα τα λέμε, θα δούμε λίγο την Φόρμουλα 1, γιατί έχουμε τον χιλιοστό αγώνα Φόρμουλα 1, και να σου πω και κάτι ρε Σιτάσο, μεταξύ μας. Όπως θυμίζει χιλιούς αγώνες, να σου πω και κάτι. Μία είναι η ομάδα, μάλλον 2 είναι οι ομάδες, που ήταν στον πρώτο και στο χιλιοστό, η Αλφα Ρωμαίο. Και η Ferrari, βέβαια, η Αλφα Ρωμαίο έκανε μερικά διαλύματα. Έτσι, πολλών ετών. Άρα μία. Μήπως, να σου πω τώρα κάτι. Μήπως από πέρσι που εμφανίστηκαν, ας πούμε, στη σιγά-σιγά, δειλά-δειλά, σκεφτόντουσαν αυτό το πράγμα και εμφανίστηκαν, σου λέει, κάτσε να μπούμε τώρα, να κάνουμε και μια χρονιά πριν, ας πούμε, έτσι. Για να πούμε ότι και εμείς ήμασταν. Δηλαδή, με λίγα λόγια. Ε? Στο χιλιοστό αγώνα πριν και μετά. Να το κάνουμε θέμα marketing. Ξέρω εγώ. Λέμε τώρα, έχουμε τρίτος αγώνας Κίνα, θα ξεκινήσουμε λίγο με αυτό. Έχουμε παρουσίαση σήμερα για το Volvo το 660. Θα έχουμε εδώ τον καλεσμένο μας να μας τα πει, το διευθυντή marketing της Volvo Car Ελλάς. Έτσι ακριβώς. Θα έχουμε τον κύριο Σωκράτη Παντελίδη μαζί μας πιο μετά να πούμε για την έκθεση Auto Tuning. Γιατί το tuning ζει και βασιλεύει τα σοκοτσάνη τελικά. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι έτσι. Που πραγματικά αγαπούν το αυτοκίνητό τους. Έχουμε την άλλη εβδομάδα την έκθεση Tuning. Και φυσικά έχουμε πάρα πολλά θέματα. Έρχονται πολλά μοντέλα. Και όχι από αυτά τα μοντέλα που έτσι. Πολύ βάζετε στο μυαλό σας. Έρχονται πολλά μοντέλα. Σκέψου, ναι. Τώρα έρχεται το κάποιο σκέψου. Βλέπεις τώρα πούμε, τον πρόεδρο της Fiat, τον Ζαν Τόντα, στα πάντοξ Ferrari. Ναι. Σκέψου το αυτό ελληνικά. Έχεις τον πρόεδρο της διοργανώτης αρχή μέσα στο πάντοξ. Τι θα γινότανε. Ναι. Ούτε θέλω να το σκεφτώ. Πω ρε φίλε. Και τι θέλει να πούμε εκεί. Και η Φία είναι μαζί σας. Έτσι, έτσι ακριβώς. Ναι. Με τη διατησία το πήρατε έτσι, και μπράβο. Αυτά. Και στα χαρτιά και όλα αυτά. Α, και η αυτά που ξέρουν κάποιοι. Ναι. Ναι. Λοιπόν, να πούμε λίγο μερικές καλημέρες. Στους άλλους είμαστε στο Q1. Ακόμα τα πράγματα δεν φαίνονται πολύ, αν και η αλήθεια είναι ότι χθες Παρασκευή που είδαμε λίγο τα ελεύθερα, είδαμε τις Ferrari να είναι λίγο πιο γρήγορες. Σήμερα βέβαια το πρωί η αλήθεια είναι ότι... πρωί ρεφλακούμε, κάτι περίμενε. Ο Μπότας έκανε ένα χρόνο λίγο περίεργο, έτσι πολύ γρήγορο, σαν να του πηγαίνει τελικά. Όλοι το χάουν εκεί πέρα. Πραγματικά όλοι το χάουν εκεί πέρα. Βλέπεις ότι ο Μπότας είναι πάρα πολύ γρήγορος. Δεν ξέρω σχέση με τη Ferrari το τι θα γίνει, τι κρύβουν όλοι. Να πούμε λίγο μερικές καλημέρες έτσι. Στον Μίλεν που μας ακούει από Γερμανία. Στον Μάριο τον Μπαμίδη. Στην Φόβη από Καλαμαριά. Στον Βασίλη τον Παλαιοκώστα από Αθήνα. Στον Μάρκο από Αθήνα. Στην Αναστασία από Βόλο. Στον Αστέριο. Στον Βάιο. Ο οποίος πρέπει να είναι ο παδός της Ferrari, να ξέρεις. Και πρέπει να είναι πολύ βαμμένος κόκκινος όμως. Στον Κώσταντον Τζαμά από την Καλαμαριά, στον Πανίκο, στην Αναστασία από Βόλο, στον BMXT, αυτό δεν θα το... Πες μας το όνομά σου, δηλαδή δεν γίνεται, στον Κώστα από Βέρεια, στον Γιώργο από Κιλκής, στην Κάθε από Αυστραλία και στον Γιώργο από Κοστοριά, έτσι πρώτες καλημέρες και στην Σόνια και στον Πέτρο, έχουν έρθει πρώτες καλημέρες, Q1 είμαστε και να σου πω τώρα κάτι. Άντε ρε πες μάλλον, άντε πες το. Φίλε, είσαι Χάμιλτον. Εγώ? Όχι εσύ. Λες εμένα Χάμιλτον? Όχι εσύ. Έλα, Χάμιλτον. Είσαι Χάμιλτον. Και σου λένε ότι κοίταξε, για τους πρώτους 2 αγώνες, ναι. Που πέρσι στους 2 αγώνες δεν ήσουν και ό,τι καλύτερο, γιατί
Δεν ήταν πρώτοι αγώνες, δύο, mm-hmm. οι καλύτεροι του. Όχι δύο μόνο, και τρίτη. Και εδώ στην Κίνα. Από τον τέταρτο και μετά άρχισε να. Και σου λέγανε ότι θα είσαι πρώτος στη βαθμολογία μαζί με τον Μπότας. Εντάξει, τον ένα βαθμό διαφορά, δεν βαριέσαι. Ένα βαθμό είναι, δεν κατάλαβα. Στο δίνουμε, νομίζω θα το έπαιρνε πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Πλάκα, κάνεις υπογραφή, θα βάζει κανονικά. Τον έχει βγει, μια χαρά. Έτσι τον έχει βγει μια χαρά προς το παρόν, τον έχει βγει πάρα πολύ. Πρωτάθλημα δεν κερδίζει μόνο επειδή είσαι ο καλύτερος οδηγός. Κερδίζει και από διάφορες συγκυρίες. Εννοείται. Όπως είναι και ένας ποδοσφαιρικός αγώνας, από τα λάθη των άλλων. Άσχετα όσο καλή και ομάδα κάνεις εσύ. Αν είσαι εκεί και μπορείς να εκμεταλλευτείς το παραμικρό λάθος, μαγιά σου. Έτσι γίνεται. Γιατί δεν είσαι μόνο εσύ που οδηγάς, είναι και το μονοθέσιο. Αν έχει προβλήματα, αν τα αντέξει, αν έχει μια σύγκρουση. Έχει πολλά πράγματα. Αυτό πάλι με τη Ρενό, τι ήταν, τρεις κινητήρες στους τέσσερις. Εντάξει, λίγο μια ψηλοαστοχία τώρα, εντάξει. Έτυχε. Δεν έχουμε τύχει στο παρελθόν. Το 3-4 είναι ανησυχητικό, να ξέρεις. Αυτοί που είχαν κινητήρες, ενώ να το σκέφτονται. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό που γίνεται. Έτσι που ανά πάση στιγμή μπορείς να σηκωθείς και να δεις ζωντανά. Ήταν κάτι που στον υπόλοιπο κόσμο το έχουν. Ελεύθερα. Εννοείται. Έτσι δεν είναι. Εννοείται. Α, μπράβο. Εσύ λοιπόν... πρέπει να περάσεις τόσα χρόνια για να πούνε, α, παιδιά, αφού πληρώνουμε. Όχι πληρώνουμε, πληρώνουμε και αδρά. Ναι. Τη δημόσια συνδρομητική τηλεόραση. Έτσι ακριβώς. Πρέπει να τη δείχνουν, γιατί υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που λένε ναι. Να τα δώσετε τα λεφτά μου για τη φόρμουλα. Και να πω ότι βλέπουμε και τίποτα. Τι να πούνε, κάτσε δηλαδή. Δηλαδή. Τι θα ήθελες, ας πούμε. Εντάξει, ναι, πάλι καλά που βγήκε αυτό το RT Sports τώρα και βλέπουμε έτσι. Αυτά τα ψηφιακά, έτσι, και ένα τέτοιο, ναι, γιατί τα ψηφιακά κανάλια. Περιμέναμε κάτι από τη Net 2 που δείχνει κάτι ντοκιμαντέρ για... Άντε να μην μιλήσω. Να μην μιλήσω καλύτερα. Δηλαδή αυτά... Τι ντοκιμαντέρ δεν σαν. Ποια ντοκιμαντέρ. Αυτά εδώ να ξέρεις σαν ντοκιμαντέρ. Ναι. Άστο, δεν θα το πω. Δεν θα το πω. Άστο. Μάλιστα, δεν θα άστο, το πει. Είναι κακός. Λοιπόν. Κάτσε. Άσε να μιλήσω εγώ, γιατί εσύ όταν μιλάς και δεν θες να γίνεις κακός, εγώ θα γίνω καλός. Και τον όμως θα γίνω καλός. Ήρθε η ώρα λοιπόν να θέλετε να αποκτήσετε μια BMW. Για πες, γιατί με ενδιαφέρει. Έτσι, ήρθε πράγμα. Η ώρα μου. Τον Έλικα. Να έχει τον Έλικα το σήμα. Άλλη έγκλη. Έτσι. Όπως να τα λέμε. Έτσι, να τα λέμε αυτά. Γι' αυτό λοιπόν. Όσοι επισκεφτείτε την BMW Velmar εδώ στην πόλη μας, Μαρίνου Αντίπα 10, έχουμε τρεις εκπληκτικές προσφορές σε τρία μοντέλα. Την BMW 116D με πακέτο M-Sport με όφελος έως 4.000 ευρώ, το οποίο αυτό πακέτο περιλαμβάνει, εκτός από το εκπληκτικό αυτόματο κυβότιο της BMW, το Steptronic των 8 σχέσεων, αυτόματο κλεισμό, αυτό με το κλιματισμό. Έκδοση M-Sport Shadow που έχει μέσα μεταλλικό χρώμα αμαξώματος, ζάντες ελαφρού κάμματος 18, προβολής LED, εισιτήρες παρκαρίσματος πίσω, cruise control, προκαθίσματα οδηγού και συνοδηγού, M αεροδυναμικό πακέτο και M δερμάτινο τιμόνι. Την BMW 16D Tourer με πακέτο Executive με όφελος από 6.900 ευρώ. Όσοι πάμε και ανεβαίνουμε εκεί. Λοιπόν... Το πακέτο λοιπόν exclusive περιλαμβάνει ενδεικτικά το αυτόματο κυβότιο, σπορ δεμάτιο σαλόνι, αισθητήρες παρκαρίσματος και πολλά ακόμα. Τώρα, η BMW όμως, αυτή που ο Μάνος σίγουρα θα έπαιρνε, είναι η BMW X2, την S-Drive 16D με όφελος έως 12.900 ευρώ. 12.900 ευρώ. Λοιπόν... Φανταστείτε ότι η BMW έχει δύο τώρα στα 1500 κυβικά diesel με αυτόματο κυβότιο και πακέτο εξοπλισμού N-Sport Advance από 36.900 ευρώ έχει και έχει ένα όφελος έως 12.900 ευρώ. Σκεφτείτε λίγο ότι μπορεί να κάνετε μια μηνιαία έδωση γύρω στα 256 ευρώ, να έχει μέσα το πακέτο εξοπλισμού M-Sport Advance και... να εποφεληθείτε, να έχετε ένα μεταλλικό χρώμα, ράγες οροφής, M-Sport καθίσματα. Μάνα, αυτή θα πάρουμε. Αφού δεν πήρα εγώ το Mi 4 να φύγω το κάμπριο εκείνη την ώρα. Άστο. Λοιπόν, να... Και το έλεγες, δηλαδή, παιδιά, να το πάρω. Καταρχήν, μετά από 44
τρία, μισό και κάτι παραπάνω χρόνια ζωής κατάλαβα ότι είμαι γεννημένος για κάμπριο. Το πήρα απόφαση, ρε φίλε, εντάξει. Δηλαδή μου το λέτε, εντάξει. Τι να κάνω. Φταίει και αυτή η πτώση, να πούμε, που είχαμε στα μαλλιά. Δεν σ' άντεχα. Ναι. Έτσι, και μπράβο. Οπότε νομίζω ότι θα αντέχω, ρε παιδί μου, τόσα χρόνια. Τρίγες δεν σ' άντεξαν. Έτσι. Δεν μπορούσαν άλλο μαζί σου. Λοιπόν, κοίτα, άμα δεν μπορείς άλλο, αν μου το πεις, δεν είναι, αφήγω, ρε παιδί μου. Πάω καμιά βόλτα, πάω κάνα ταξίδι λίγο. Καμιά βόλτα, κάνα ταξίδι. Πάω κάνα ταξίδι. Ψόφιος λίγο. Είσαι να φύγεις, Εννοείται. Έτσι να τα λέμε. Εννοείται. Εννοείται. Ποιος δεν είναι ψόφιος να φύγει. Όχι. Γενικά ένα ταξιδάκι. Μια εκδρομή. Γενικά. Την άλλη εβδομάδα θα δώσουμε παραδοσιακό. Να ξέρεις. Δώσαμε την προηγούμενη εβδομάδα, δώσουμε και την άλλη. Λοιπόν, πάμε. Α, να πούμε λίγο τρόπους επικοινωνίας γιατί δεν τους είπαμε. FM κενό. Το μήνυμά σας, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ό,τι ερωτήσεις θέλετε για το αυτοκίνητο, ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, αν είστε έτοιμοι να αγοράσετε ένα αυτοκίνητο, καινούργιο ή μεταχειρισμένο, εννοείται ότι στέλνετε εδώ. Είστε ανάμεσα σε 1, σε 2, σε 3, σε 4. Αν είστε ανάμεσα σε 6 και σε 7 αυτοκίνητα, μην στείλετε μήνυμα. Έτσι, όταν φτάνουμε στις 2-3 επιλογές, εκεί στέλνουμε μήνυμα στο safety car και απλά σας δίνουμε τις κατευθύνσεις και σας λέμε ότι ναι, αυτό έχει αυτά τα θετικά και αυτά τα αρνητικά. Και μετά αποφασίζετε μόνοι σας. Δεν μπορούμε να τους αποφάσεις, οι οποίες έχουν περισσότερες επιλογές από τρεις. Ναι, φίλε, τώρα άμα άλλος δώσει 17 επιλογές, τι να κάτσουμε τώρα. 17 επιλογές, εντάξει και εσύ. Καταρχήν. 17. Θέλω να πάω. Ναι, ωραία. Θέλω να πάρω μικρό SUV. Πόσες επιλογές έχεις. Αφού όλες οι εταιρείες έχουν μικρό SUV. Σε μένα το λες πόσες επιλογές. Αυτό σου λέω. Είδες. Εγώ μέχρι τώρα βγάλω με τρία. Α, και Αλφα Ρωμαίο θα βγάζει. Τώρα θα βγάλει μικρό SUV. Κάτσε τώρα, εντάξει, έχει πάει από το πιο φθηνό μέχρι. Γιατί δεν είπα εγώ το φθηνό. Εντάξει. Είπα το φθηνό SUV. Τη Δευτέρα έχουμε παρουσία στο T-Cross. Σωστά. Ναι, μάνο. Να πάμε να δούμε και το T-Cross. Το οποίο το μικρό SUV της Volkswagen το ξεκινά από 17.000 και κάτι. Και αυτό μέσα στο παιχνίδι. Είναι όλα τα υπόλοιπα. Πλέον ότι είναι κάτω από 18.000 είναι μέσα στο παιχνίδι. Υπάρχουν πολλά. Το θέμα είναι πλέον έχεις πολλές επιλογές. Επιλογές μπορεί να έχεις, αλλά από ό,τι βλέπουμε εδώ η Ferrari δεν έχει πολλές επιλογές. Γιατί? Δεν ξέρω τι έχουν πάθει. Q1. Bottas Hamilton Verstappen, Vettel. 0,9 πιο αργός ο Vettel από τον Bottas. Ο Μπότας έκανε ένα χρόνο, είναι 32-58, που νομίζω ότι είναι πιο αργή η χρόνη σε σχέση με πέρσι. Πρέπει να το δούμε αυτό, αλλά έχω την εντύπωση ότι πέρσι ήμασταν κάτω από ένα 32 για την pole position. Αυτό το δούμε. Λοιπόν, οριακά μπαίνει ο... Όχι, δεν μπαίνει οριακά, συγγνώμη. Ναι. Ο Ραϊκόνεν οριακά θα μπει, για να δούμε. Θα μπει λογικά. 13ος. Ναι. Και ο Λάντο Νόρις φαίνεται ότι θα μπει και αυτός. Οι υπόλοιποι νομίζω ότι τελευταίοι πέντε ο Στρόλ. Ο Ράσελ, ο Κούμπιτσα, ο Τζοβινάζι και... Ο Άλμπον. Να πούμε ότι πέρα από, το, από τον τρόπο που είπαμε μηνυματικά, μπαίνετε στο Facebook. Έχει γίνει πλέον. Παράλληλο σύμπαν το Facebook. 0,54 από τον Μπότας, ο Λεκλέρκ. Θα έχουμε ωραία μάχη. Αυτό σου λέω, δεν γίνεται. Τώρα θα έχουμε ωραία μάχη. Μπαίνετε στο Facebook, είναι η ομάδα Safety Car. Γίνεστε μέλη της ομάδας. Και τα συζητάμε και από εκεί πέρα, μπορείτε να στείλετε τα μηνύματά σας. Ήδη έχουν έρθει έτσι, πολλές καλημέρες και θέλουμε και σχόλια και ερωτήσεις. Ό,τι θέλετε για το αυτοκίνητο, εδώ είμαστε, αυτή η εκπομπή για εσάς γίνεται. Για να μαθαίνουμε κάποια πράγματα και να λέμε κάποια πράγματα για το αυτοκίνητο, το αγαπημένο μας. Είπαμε για το Sport Expo, είναι ολίμπορο εκεί. Καταρχήν, Sport Expo, είπαμε ότι το γράψαμε, ότι τελειώνουμε 11 η ώρα. Έτσι. 11 και 10 και 4 είμαστε στη Sport Expo, περίπτερο 3. Μπαίνετε μέσα, βρίσκετε το stand του Libero. Και έρχεστε και συζητάμε για αυτοκίνητο. Θα τα αθλητικά και αυτά κομμένα.
Δεν έχουμε αθλητικά κι αυτό. Ναι, θέλετε να πείτε μια καλημέρα στους υπόλοιπους, ας πούμε, εκεί πέρα που θα είναι παραγωγούς του Λίμπερο που υδρώνουν για τα ποδόσφαιρα και τα μπάσκετ και όλα αυτά. Μπορείτε να τους πείτε μια καλημέρα. Αλλά εδώ, σε εμάς θα μιλήσετε για το αυτοκίνητο. Τέλος. Έτσι τόσο. Μαζί σου, σε αυτό το πράγμα. Ωραία, Φόρμουλα 1 έχουμε κατά τα κτίριες. Τελείωσε το Q1, σε λίγο θα περιμένουμε να ανοίξει και το Q2. Ήδη περισσότεροι έχουν τερματίσει. Μπότας, Λεκλέρ, Χάμιλτον, Φερστάπεν, Φέτελ, Χούλκεμπεργκ, Σάινθ και οι υπόλοιποι. Άστο να περάσει το Q2. Μέσα. Άστο να περάσει. Ό,τι είναι στο Q3. Ε, τι να δούμε. Ναι, το Q3 θα δούμε. Αυτό μας διαφέρει. Ποιος θα είναι. 9 και 10 αύριο αγώνα. Ball position, ζωντανά. Στο χιλιοστό αγώνα. Είναι κάτι ιστορικό. Για κάποιον, ας πούμε, αυτή τη στιγμή που οδηγεί, είναι κάτι ιστορικό. Να είναι στην ball position και να πάρει και τον αγώνα. Θα το έχει. Παράσιμο, ρε παιδί μου. Πήρα το χιλιοστό αγώνα. Εσείς που στέλνετε τα μηνύματά σας, έτσι, πέρα από τις καλημέρες σας, θέλω να γράψετε έτσι και κάτι που να έχει σχέση, θέλω έτσι, με το tuning, ρε παιδί μου. Δηλαδή, πότε κάνατε μια τελευταία αλλαγή στο αυτοκίνητο, αν κάνατε κάποια αλλαγή στο αυτοκίνητο, αν σκέφτεστε να κάνετε κάποια αλλαγή στο αυτοκίνητό σας. Έστω από μια άλλη ζάντα. Και αυτό τι πράγμα ήτανε. Αυτό το tuning, το να αλλάξω ζάντα. Τι πράγμα ήτανε. Πλέον όλα έρχονται με κάτι ζαντάρες στα αυτοκίνητα. Κακό τους έκανε. Κακό. Εντάξει, ναι, γιατί είναι μάρκ τελείως. Θέλει να πουλήσουν. Πρέπει να σου δώσω και το κάτι παραπάνω. Γιατί η εταιρεία σου λέει ότι ξέρεις τι, πάρε εδώ σε άλλα 300-400 ευρώ και πάρε το ζαντολάστιχο όλο αυτό το καινούριο, αυτό το σχέδιο. Δεν θα το πάρεις. Θα το πάρεις. Και ζάντες πλέον εκπληκτικές. Εκτός, εκτός αν είσαι πολύ ψαγμένος, έτσι. Και λες, δεν θα πάρω τη δική του ζάντα, θα πάω να πάρω μία η οποία είναι ξεσπάσει. Ξέρω ότι η μάρκα, πολύ, μπράβο. Ναι, ναι. Διαφορετικά τα. Η οποία έχει ιστορία πάνω στη ζάντα, πολύ ψαγμένος. Βγάζει κάποια πράγματα τα οποία. Εντάξει. Δεν είναι εύκολο να τα βρεις από τη μαμά εταιρεία. Ναι. Πλέον έχουν όλοι. Να. Κάτι πακέτα σπορ τα οποία σου δίνουν και πιο όμορφη μουρ, λίγο τη μάσκα, λίγο πίσω. Ναι, τα αεροδυναμικά βοηθήματα. Έχει ωραία πραγματάκια. Και αυτά τα αεροδυναμικά βοηθήματα που βλέπουμε σε κάτι αυτοκίνητα. 100 ύπων τα οποία τα όχι, βάζουν. Όχι, δεν είναι 100 ύπων. Μερικά που είναι 100 ύπων και σου βάζουν ένα ατομί κάτι. Και λες τώρα. Ναι, θέλεις αρνητική άντωση όντως να μείνει κάτω το αυτοκίνητο. Ναι, τι να μείνει, αφού ούτως ή άλλως με το που φεύγει πέφτει κάτω. Έτσι. Δεν έχει τίποτα να κρατήσει κάτω. Ότι. Τι. Ποιο. Αυτές οι αεροτομές τύπου ξαπλώστρας, ξαπλώστρα ονειρεύομαι, φίλε, καλοκαίρι. Εσύ σίγουρα, καλοκαίρι, oh. Ναι, ναι, περίμενε. Έρχεται τώρα, έρχεται. Λοιπόν. Εντάξει, μεγάλος διδάξας είναι η Ferrari F40 για την, πώς το λένε, αεροτομή απλώστρα. Αλλά και όμως εκεί τα μεγέθη είναι άλλα τουλάχιστον, λες, έχει και 7.500 άλογα, δηλαδή υπάρχει. 478. Ναι. Υπάρχει ο αέρας, η ροή που μπορεί να. Που χρειάζεται. Που χρειάζεται. Για κάποιο λόγο τη βάλανε. Εδώ τους ενόχλησε ο Τάι Παρ. Πολλούς. Που πιάνει 272 χιλιόμετρα την ώρα. Σου λέει γιατί. Γιατί έχει τόσο μεγάλο άνοιγμα. Γι' αυτό. Γιατί πιάνει τόσα χιλιόμετρα. Δεν μπορώ να καταλάβω μερικά πράγματα. Ή ερχόντουσαν άλλοι και λέγανε είναι άσχημο στο σεντάν να βάλεις. Εκεί χρησιμεύει. Για κάποιο λόγο είπε. Δηλαδή, και πάνω που λέγαμε για ζάντες. Γιώργος Βαρέτιμος, Θόδωρος Βαρέτιμος και ο Αλέκος εκεί, η τριάδα φωτιά που μας ακούνε πάντα, φυσικά θα ακούνε. Καλημέρα, λέει, στα μοντελάκια των FM. Ναι, ρε φίλε. Εμένα εννοούνε, ξέρεις. Εννοείται. Εννοείται. Καλημέρα, παιδες, λέει ο Ηλίας. Καλημέρα, λέει ο Αστέριος. Έχουμε εδώ πολλά. Στείλτε καλημέρες. Τζάμπα είναι. Θέλευε λοιπόν κάτι αυτοκίνητα 100, 130, 140 έπον. Άσε να ρωτώ, μη πίσω. Να κάνουν, άρα. Βέβαια. Μερικά του βγαίνουν τόσο όμορφα αυτοκίνητα. Να τα λέμε. Φίλε, έχω δει σε Twingo αεροτομή τώρα, τι μου λε. Σε Renault Twingo έχει δει αεροτομή. Πόπο με έχουν πέσει τα αυτιά. Και λάστιχο Eagle F1 με 16 ζάντα. Goodyear Eagle F1. Ξέρεις σημαίνει αυτό. Μια φωτογραφία δεν το έβγαλε. Ξέρεις σημαίνει αυτό.
ότι το παίρνει από εδώ, ξεκινάει. Πάει Παρίσι. Φτάνει, Παρίσι. Παρίσι, Ντακάρ κάνει και δεν ζεσταίνονται. Έτσι. Πάει Παρίσι. Άνετα όμως. Δηλαδή, ρε φίλε. Λίγο εκεί στις Άλπες, αν το πάει από τις Άλπες, λίγο εκεί μπορεί. Εκτός, κοιτάξτε, μπορεί ρε παιδί μου έτσι να πήγε σε κάποιον καλοπροαίρετο επαγγελματία και να τον είπε: αδερφέ, έχω αυτό το αυτοκίνητο εγώ και θέλω να το κάνω. Να το φορτώσω, να φαίνεται ας πούμε και έτσι. Και τον είπε: μην ανησυχείς. Θες να πετάς. Μην ανησυχείς. Έχω το κατάλληλο ελαστικό για σένα. Να πετάς. Και τη ζάντα. Του είπε και Eagle και λέει: όπα, εδώ είμαστε. Κάποιο λόγο. Γι' αυτό λέγεται Eagle. Έτσι. Λοιπόν. Είδες, Μάνο, άμα βάλεις λίγο το marketing κάτω. Έτσι. Μετά μπήκε και το F1 δίπλα σου λέει δίνει. Και πετάει και δίνει. Και πετάει και θα κάνω χρόνο φόρμουλα. Eagle F1. Έτσι, μπράβο. Πλάκα, πώς πήγε πλάκα, να βάλει, πούμε. Τι βάζανε. Πώς θα λένε. Πραγματικά έτσι να ξέρετε, οι γνώμες για το συγκεκριμένο λάστιχο το Eagle F1 γιατί διακομωδούμε λίγο την κάστα. Αλλά οι γνώμες για το συγκεκριμένο λάστιχο είναι τη χρονιά που βγήκε ήταν μακράν. Αν όχι το καλύτερο, ένα από τα δύο καλύτερα λάστιχα που έχουν βγει. Αλλά έτσι, συγκεκριμένα αυτοκίνητα. Αλλά και, ναι, αυτό. Όπως κάνουν και το λάθος οι περισσότεροι, πάνε εκεί με το περιοδικό που έχει κάνει τεστ έξω, έχει γίνει στην Ευρώπη. Και τώρα τρέχει ένα τεστ που είναι πάνω στην Γερμανία, νομίζω. Ναι, τα περισσότερα γίνεται προς τα εκεί. Έτσι, και βλέπω άλλο στη Γερμανία που έχει γίνει το τεστ καλή ώρα. Και βλέπεις, Porsche 911, ναι, Ferrari 488. Φόρεσε αυτά τα λάστιχα. Και πάει με το περιοδικό να το βάλει στο 1400 με τα 120 άλογα. Το ίδιο λάστιχο. Εκείνο θέλω. Γιατί βγήκε πρώτο στο τεστ. Εκείνο θέλω. Τι να πεις μετά. Λοιπόν, Facebook, safety car. Έχουμε αναρτήσει φωτογραφία. Πολύ όμορφη φωτογραφία. Πραγματικά βγήκαμε κουκλάκια ζωγραφιστά, νομίζω. Τάσο. Έτσι. Όνειρο. Για το GNTM των ραδιοφώνων είμαστε. Να μπαίνετε εκεί μέσα. Μπαίνετε εκεί μέσα. Κάτσε, γιατί τώρα άμα πάμε σε τέτοια, έχουμε και λίγο περίεργες καταστάσεις, μπορεί να αρχίσουν να μας βγάλουν και κανένα όνομα και όχι τίποτα. Ξέρεις, είναι καλύτερα σου βγει το μάτι παρά το όνομα. Έτσι, είναι και λίγο τα χρόνια αυτά έτσι λίγο περίεργα και πιο ανάλαφρα θα έλεγα τα Σκοτσάνη. Mm-hmm. Έτσι και έχουμε και θέμα, γιατί πραγματικά υπάρχει λοιπόν, και το γκέι αυτοκίνητο του 2019 βγήκε. Έτσι. Και πρέπει να τα πούμε και αυτά. Δεν μπορώ, δεν είναι, όχι. Δεν ξέρω, νομίζω ότι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Να πάμε για διάλειμμα. Περίμενε, ξεκίνησε το Q2, μείνετε συντονισμένοι. Όσοι δεν έχετε μπροστά μια τηλεόραση, βέβαια, να δείτε. Αλλά είστε λάτρες Φόρμουλα 1, εδώ. Θα σου πούμε τι θα γίνει στο Q2 και έπεται και Q3, όπου θα δούμε τον. Αυτόν που θα πάρει την pole position στο 1000ο Grand Prix τη Φόρμουλα 1. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, εκπομπή Safety Car με Τάσο Κοτσάνη και Μάνο Γνωστόπουλο πίσω από τα μικρόφωνα με χορηγό εκπομπή στην BMW Velmar Marino Antipa 10. Θα πούμε και τις προσφορές έτσι σε λίγο της BMW Velmar του χορηγού μας. Πάμε όμως πρώτα να δούμε, Τάσο, τι γίνεται με το tuning. Έχουμε τον κύριο Σοκράτη Παντελίδη στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Κύριε Παντελίδη, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε καλό δρόμο. Είμαστε σε καλό δρόμο. Το tuning, τι γίνεται εδώ με το tuning? Το tuning είναι καλά. Τώρα... Τα άλλα δεν πάνε καλά. Τα άλλα δεν πάνε καλά. Φέτος είμαστε πολύ πολύ πιο ανεβασμένοι από άλλες χρονιές. Η εκθέτηση ήταν είναι περισσότερη, είναι 55 εκθέτες. 55 εκθέτες, μπράβο. 55 εκθέτες. Πέρυσι ήμασταν 35. Έχουμε ξεχωριστά κομμάτια όσον αφορά τους τράκτορες. Δηλαδή τα φορτηγά, ναι. Θα έχουμε 50 τέτοια μεγάλα πράγματα, δηλαδή όπως το εξωτερικό, φτιαγμένους δηλαδή 50 τράκτορες. Είναι οι SXS που δώσαν το παρόν στο Ελλάδα Έχει Ταλέντο. Έχουμε 4 οδηγούς drift, επαγγελματίες. Έχουμε τα Jeep, τα 4x4, έχουμε αντίκες, έχουμε 12 κλαπ αυτοκινήτου. Τα χορευτικά με τις κοπέλες μας. Για δεύτερη χρονιά θα γίνουν το ηχοσύστημα, ο μεγαλύτερος διαγωνισμός ηχοσυστημάτων που γίνεται στην Ευρώπη. Ναι, και πέρσι που τα λέγαμε, τον πήραμε το διαγωνισμό τελικά. Τον πήραμε, ναι. Ωραία, μια χαρά. Δεύτερη φορά. Έχουμε 4 σχολές, όπως είναι το Απιθύτα, του Βόλου, το 13ο και το 14ο ΕΠΑΛ Θεσσαλονίκης, με πολλά πράγματα τα οποία θα δείξουν τα παιδιά.
Γενικά είναι ένα κομμάτι το οποίο νομίζω καλύπτει όλες τις, όλο το χώρο του αυτοκινήτου. Δηλαδή ο επισκέπτης θα έρθει να δει πράγματα τα οποία θα εντυπωσιαστεί. Κακά τα ναι, δεν θα φύγει, δεν θα φύγει γρήγορα, δηλαδή θα μείνει μέσα. Έχει αρκετά πράγματα για να δει και να θαυμάσει. Αλλά αυτό με τους τράκτορες μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί τα βλέπεις ναι. στο εξωτερικό και το να δεις από κοντά έναν τράκτορα φτιαγμένο σε εισαγωγικά είναι κάτι το οποίο είναι εντυπωσιακό. Όταν ένας τράκτορας κοστίζει 40.000 και κυκλοφοράει στον δρόμο χωρίς να τον παίρνουμε χαμπάρι, καταλαβαίνετε τώρα εκεί πέρα μέσα, ειδικά στο περίπτωρο το 17, θα έχουμε 8 τέτοιους τράκτορες επιλεγμένους που θα μπορεί ο καθένας να το θαυμάσει από κοντά. Και να πούμε, θα είναι μόνο στο περίπτερο 17 ή θα έχουμε... Στο περίπτερο 17 θα υπάρχουν αυτοί οι επιλεγμένοι τράκτορες και έξω θα υπάρχει ο χώρος που θα γίνουν τα καλυστία με τους τράκτορες γύρω στα 50 κομμάτια. Ωραία. Ευελπιστούμε και... να μην είναι παραπάνω γιατί δεν θα χωρέσουμε. Το κύριο μέρος, δηλαδή εκεί που θα είναι οι εκθέτες που θα έχουν τα προϊόντα του tuning, τα καθαρά προϊόντα του tuning, σε ποιο περίπτερο θα είναι? Θα είναι στο περίπτερο 3. Ναι. Έχουμε εκθέτες από Γερμανία, από Πολωνία, που θα έρθουν να στήσουν δηλαδή τα περίπτερα. Ναι. Γενικά έχει ό,τι ενδιαφέρει... Τους ανθρώπους που αγαπούν το αυτοκίνητο, έτσι. Όχι μόνο το αυτοκίνητο, ναι, γενικά το αυτοκίνητο. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι είναι μια καλή προσπάθεια η οποία γίνεται για έκτη φορά. Και ελπίζουμε το κοινό της Θεσσαλονίκης να ανταποκριθεί στο κάλεσμα που του κάνουμε. Πέρυσι είχε πάει πάρα πολύ καλά. Ναι, βέβαια. Ναι. Είχαμε και καλό καιρό. Ελπίζουμε και φέτος να έχουμε καλό καιρό. Νομίζω ότι θα φύγουν. Δηλαδή μέχρι τη Δευτέρα θα είναι αυτές τις βροχές. Μετά θα πάμε σε καλοκαιρία πλέον. Φτάνει τόσο. Μακάρι, μακάρι, μακάρι. Και να έρθουν όλος ο κόσμος να το θαυμάσει αυτό το πράγμα. Μέρες... Γενικά είναι κάτι επιβλητικό για τη Θεσσαλονίκη αυτό το διάστημα. Λόγω της κρίσης. Λοιπόν, από πότε μέχρι πότε μπορεί ο επισκέπτης να έρθει να δει την έκθεση tuning και πόσο κοστίζει το εισιτήριο? Ωραία. Το Σάββατο και την Κυριακή είναι από τις 10 μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ. Το επόμενο. Ναι, το επόμενο, 20-21 και την Παρασκευή είναι από τις 2 η ώρα μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ. Άρα. Το εισιτήριο είναι 5 ευρώ. Mm-hmm. Το κάναμε 5 ευρώ. Γιατί το κάναμε 5 ευρώ? Γιατί καλέσαμε να έρθουν κάποιοι μεγάλοι οδηγοί, οι οποίοι είναι επαγγελματίες, και κάναμε αυτή την υπέρβαση, την οποία θα ανταμειχθεί ο κόσμος. Δεν το συζητάω. Έτσι. Είναι πάρα πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό το οποίο θα παρουσιάσουμε. Να ρωτήσω λίγο κάτι, γιατί μας στέλνουν κάποια μηνύματα εδώ, ακροατές. Μόνο αυτοκίνητο, δηλαδή θα υπάρχει κάτι έτσι και για μηχανή? Μηχανάκι όχι. Μηχανάκι όχι, έτσι. Μηχανάκι όχι. Θα έχει, απλά θα έχει μόνο οι SXS που θα παρουσιάσουν ένα πρόγραμμα με μηχανάκι. Mm-hmm. Ωραία. Τα υπόλοιπα είναι όπως είχαμε παλιά. Απλά το must είναι ότι έχουμε τους τράκτορες και τους οδηγούς οι οποίοι για πρώτη φορά θα παίξουν μέσα στην αρένα. Η αρένα, να πούμε ότι είναι είναι η τρίτη κλειστή αρένα στην Ευρώπη. Γίνεται μία στην Αγγλία που είναι πολύ μεγάλη, η δεύτερη είναι στη Γερμανία στο Έσεν και η τρίτη είναι ευτυχώς στην Ελλάδα. Το καταφέρουμε αυτό... στην έκθεση δηλαδή. Ναι, δεν υπάρχει δηλαδή τέτοιο πράγμα στην Ευρώπη, κλειστό χώρο. Μια χαρά. Άμα πολύ ωραία πράγματα. Αν υπάρχουν και πρωτοβουλίες σωστές, τι μπορείς να κάνεις. Λοιπόν, κύριε Παντελίδη, εμείς σας ευχαριστήσουμε. Θα ανανεώσουμε για το επόμενο Σάββατο που θα είναι και η μέρα της, δηλαδή θα είμαστε στην... στην έκθεση. Θα έρθουν και φίλοι οι ακροατές φυσικά εδώ του Λίμπερο. Εμείς θα τα ξαναπούμε και το άλλο Σάββατο, έτσι να κάνουμε μια επενθύμηση στον κόσμο. Ευχαριστούμε για πολύ. Να τα πούμε όλα. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. I'm so, it's begun. Νομίζω ότι αποκαταστάθηκε λίγο η τάξη, Τάσο, έτσι. Γιατί δεν γινόταν πραγματικά αυτό που έκανε ο Μπότας. Θα πούμε τώρα για το τι. Απλά ήταν τελείωσε το Q2 μόλις τώρα. Ο Μπότας έκανε κάποια εκπληκτικά πράγματα. Δηλαδή να είναι ένα δευτερόλεπτο πιο γρήγορο στον Χάμιλτον, το οποίο μας έκανε εντύπωση. Βέβαια τώρα ήρθε η κατάσταση λίγο. 1.31-6.37 ο Χάμιλτον, λίγο πιο γρήγορο από τον Μπότας. Αυτό που μας κάνει εντύπωση ότι η Φεράρι είναι πίσω. Μισό δευτερόλεπτο. Μισό δευτερόλεπτο. Και ο Λεκλέρ ακόμα ακριβώς, έρχεται. Ναι, είναι ακριβώς το ανάποδο σε σχέση με πέρσι. Πέρσι ήταν πρώτες η Φεράρι και ήταν μισό δευτερόλεπτο αργότερες οι Μερσεντές. Βέβαια, μέσα στον αγώνα δεν ξέρεις τι γίνεται. Είδαμε. Έχουμε δει
Είδαμε μια να πηγαίνει το ένα μονοθέσιο, μια μετά να μην πηγαίνει. Τέλος πάντων, λοιπόν. Τελείωσε το Q2. Χάμιλτον, Μπότας, Φέτελ, Λεκλέρ, Φερστάπεν, Γκασλί, Χούλκεμπεργκ. Μάγνουσεν, Γκροσγιάν και Ρικάρντο. Και περιμένουμε τώρα να τερματίσει ο Λεκλέρκ και ο Γκασλί. Εντάξει, ο Γκασλί, να δούμε τι χρόνο θα κάνει και πόσο θα φτάσει ο Λεκλέρκ το χρόνο του. Γιατί είναι μέσα στην πίστα ακόμα. Λοιπόν, να πούμε λίγο για το tuning, έτσι, που είχαμε εδώ και το κύριο Παντελή. Να πούμε ότι μια έκθεση πραγματικά πολύ δυνατή για την πόλη μας. Γίνεται εδώ, να την τιμήσετε. Για έκτη φορά. Διαγωνισμούς, αυτοκίνητα φτιαγμένα, τράκτορες φτιαγμένοι, 55 εκθέτες. Δεν και από περίμενα. Έξω κιόλας, είναι πάρα πολύ. Και να κάνεις και κλειστή πίστα για να μπορέσεις να δείξεις κάποια επιπλέον πράγματα με επαγγελματίους οδηγούς. Θα γίνεται drift εκεί πέρα μέσα τα πάντα. Υπάρχει το πρόγραμμα της έκθεσης, έτσι, αν δηλαδή θα μπείτε στο auto-tuning, θα Θεσσαλονίκη, θα μπείτε μέσα και θα δείτε και το πρόγραμμα ακριβώς πότε γίνεται το κάθε ένα. Μπράβο, δηλαδή πραγματικά κάτι το οποίο από περιέργεια και μόνο θα πας για να δεις κάποια πράγματα τα οποία δεν τα βλέπεις συχνά στους δρόμους. Έτσι. Κακά τα ψέματα. Συχνά όμως βλέπεις κάποιες προσφορές που κάνει η BMW Velmar, έτσι, και δεν είναι και τυχαίο. Και συνέχεια προσφορές. Για πάμε σε δόσεις πιο μεγάλες εδώ. Τι έχεις εδώ, πες μας λίγο. BMW 116 με πακέτο M-Sport Shadow Advance με όφελος ως 4.000 ευρώ. Με πολλά πραγματάκια μέσα από την M-Sport. BMW 216 D Active Tourer με το exclusive πακέτο να περιλαμβάνει εκπληκτικά πράγματα και με όφελος έως από 6.900 ευρώ. Αλλά αυτό που εδώ με το Μάνο συζητάμε και είναι κάτι το οποίο μας αρέσει κακά τα ψέματα, η BMW X2 S-Drive 16D με όφελος έως 12.900 ευρώ. Πραγματικά αυτή η προσφορά δεν υπάρχει πουθενά, έως 12.900 ευρώ. Να έχεις μια BMW τυχή 2 με πακετάκι M-Sport, το οποίο κοστίζει. Στην BMW κοστίζει, αλλά η BMW Velmar στο προσφέρει με σημαντικό όφελος για την τσέπη σου. Και όταν μιλάμε τώρα για την τσέπη μας, μιλάμε ότι είμαστε πλέον έτσι σε τραγικά σημεία. Τάσο Κοτσάνη. Τραγικά έτσι, σημεία. Γιατί, γιατί βγήκε η πρόεδρος της Ένωσης Βενζινοπολών Αττικής και απαιτεί την μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Α, εντάξει, okay, έτσι, βγήκε και το απέναντι. Λέει ότι δεν γίνεται με τιμή της αμβόλυβης να έχει αγγίξει πλέον το 1,60. Έρχονται αρκετοί ιδιοκτήτες οχημάτων για να βάλουν καύσιμα. Και λέει, τελευταία, ας πούμε, είχαμε, έλεγε, κρούσμα, 2,80 ευρώ βάλε μου. Αυτά έχω, αυτά βάλε. 2,80 ευρώ. Λένε ότι πλέον το 50% σχεδόν του κόσμου βάζει 5 ή 10 ευρώ. Το έχουμε ζήσει. Έτσι, να πας και να πεις, θέλω 5 ευρώ και 10 ευρώ. Και η πρόεδρος Ένωσης Βενζινοπολών Αττικής, η κυρία Μαρία Ζάγκα, ανέφερε περιστατικό για το οποίο έτσι ήρθε ο οδηγός και ζήτησε 2,80 ευρώ να βάλει. Κάνει λόγο για παιχνίδια των ισχυρών που κερδίζουν εις βάρος των υπολείπων και σημειώνει ότι στα 10 πρατήρια που κλείνουν τα 6 γίνονται εταιρικά και δεν γίνεται, πρέπει οπωσδήποτε να μειωθεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης. Γιατί δεν θα αντέξουν άλλο. Σε αυτό φταίει μόνο ο ειδικός φόρος κατανάλωσης. Εντάξει, να σου πω τώρα κάτι. Δηλαδή, δεν πρέπει να γίνει να φθηνίνει λίγο βενζίνη. Δηλαδή, τώρα στο 1,60 έχει φτάσει τα 90 λεπτά σχεδόν με ένα ευρώ ο φόρος. Ωραία. Τι ωραία. Δεν υπάρχει ωραία. Ωραία. Έχεις ένα ευρώ. Το ξέρεις. Είναι σταθερό. Είναι σταθερό. Το 1 ευρώ. Ρε παιδί μου, είναι σταθερό. Α, δεν θες να κάνουμε. Κατάλαβα. Κατάλαβα που το πας. Όταν πέφτει η βενζίνη, τι γίνεται? Τίποτα, περιμένεις. Εντάξει. Περιμένεις. Περιμένεις. Όταν αυξάνεται η βενζίνη, αυξάνεται την επόμενη μέρα. Δηλαδή με το που πάει 12 και 1, που λέει και το γνωστό άσμα,
αρχίζει και ανεβαίνει η βενζίνη. Έτσι. Πέφτει η βενζίνη, 12 και 1 παραμείνει η ίδια. Κάτσε. Ερήμενε σου λένε. Να έρθει, ναι. Να πάει να αγοράσει, να κάνει, να μεταφερθεί. Να ναι, έρθει, με τα τάνκερ να έρθει. Θα αργήσει να έρθει με τη νέα τιμή. Και όταν έρχεται, τσουπ, έχει ανέβει ήδη. Οπότε, οπότε πάλι το ίδιο. Μία ή άλλη είναι. Δεν έχει έτσι. Άδικο. Είπαμε, η 12, Ζαγκά, 12... δεν έχει καθόλου άδικο για το, για το φόρο στα, στα καύσιμα. Αλλά εντάξει. Μαζί της, να κατέβει, πρέπει, δεν γίνεται άλλο. Πληρώνουμε πάρα πολύ ακριβά το χιλιόμετρο στη βενζίνη. Σε μια χώρα που είναι σε μνημόνια, ασχετά αν λένε ότι έχουμε βγει. Αλλά, κάντε κάτι κι εσείς. Θα κάνουμε έναν διαγωνισμό τον άλλο μήνα και ο νικητής που θα πέσει πιο κοντά έτσι, θα πάρει ένα πολύ μεγάλο δώρο, θα κανονίσουμε τώρα από τον από το Tetrabyte, θα είναι καμιά ωραία BMW για κανένα τριήμερο, θα είναι κάτι θα είναι, οτιδήποτε. Αλλά ένα μεγάλο δώρο θα πάρει. Έτσι, αυτός που θα φτάσει πιο κοντά και θα βρει την λέξη η οποία θα αντικαταστήσει το μνημόνιο σε κάνα δύο χρόνια από τώρα. Δηλαδή τώρα έχουμε 13 Απριλίου το 2019, Σωτήρη Δασκαλάκη γράψει την εκπομπή, γράψει αυτή τη δήλωση, έτσι, μέχρι τις 13 Απριλίου του 2021, έτσι, σημειώστε το, θα έχουμε κάποιες εξελίξεις, πώς θα είναι η επόμενη λέξη, πώς θα λέγεται η επόμενη λέξη που θα καλύψει το μνημόνιο, ας πούμε, που δεν θα είναι μνημόνιο, θα είναι ας πούμε κάτι άλλο. Όποιος το βρει ή πέσει πιο κοντά, ένα μεγάλο δώρο. Γιατί ξέρεις, τώρα θα αρχίσουν οι άλλες οι κολοτούμπες. Δε, βγήκαμε στις αγορές τώρα. Δηλαδή έχουμε βγει στις αγορές. Έτσι, όλοι από εμάς αγοράζουμε. Με ένα 60, ναι. Με ένα 60 και είμαστε η ακριβότερη, η δεύτερη ακριβότερη βενζίνη στην Ευρώπη. Από τις 28 χώρες. Αλλά έχουμε βγει στις αγορές. Ναι, δανειστήκαμε. Έχουμε βγει στις αγορές. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάει το Q3. Ένα Q3 που αναμένεται να είναι συγκλονιστικό. Με Χάμιλτον, Μπότας, Χούλκεμπερ, Ρικάρντο, Φέτελ, Λεκλέρκ, Φερστάπεν, Γκασλί, Μάγκουνσεν και Γκροσγιάν. Ένα Q3 το οποίο για τους οδηγούς αυτή τη στιγμή ίσως είναι από τα πιο σημαντικά Q3 της ιστορίας της Φόρμουλα 1, καθώς θα είναι ο Πόλμαν στο χιλιοστό Grand Prix που γίνεται φέτος στην Κίνα. Τον ηγέτη σύμφωνα με τις πωλήσεις παγκοσμίως στα SUV, το Qashqai, το γνωρίζουμε όλοι. Τον αναμένο Nissan Qashqai υπάρχει πλέον και στη χώρα μας, αλλά πλέον εφοδιάζεται με νέο diesel κινητήρα 1,7 λίτρων. Αποδίδει 150 άλογα και διατίθεται με χειροκίνητο κυβότιο 6 σχέσεων. Και σε εκδόσεις 4x2 αλλά και 4x4. Φυσικά υπάρχει και με αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Ο νέος λοιπόν πέτρολιο κινητήρας που έχει να αντικαταστήσει τον προηγούμενο, τον 1,6 με τους 130 ύπους. Προσφέρει φυσικά περισσότερη ισχύ κατά 20 άλογα, αλλά και ροπή παραπάνω 20 νημόμετρα. Το Qashqai ακόμα, το Qashqai ακόμα τον έχει τους κινητήρες βενζίνης 1,3 με τους που αποδίδει έως και 160 άλογα, αλλά και 1,5 το διαμάντι αυτό diesel κινητήρα με τους 116 ύπους. Έτσι λοιπόν οι τιμές του Nissan Qashqai με τον νέο πετρολοκινητήρα των 1,7 λίτρων ξεκινούν από τις 25.890 ευρώ για την έκδοση με το χειροκίνητο κυβότιο ταχυτήτων και από τις 28.490 ευρώ για την έκδοση με το αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων και με κίνηση και στους 4 τροχούς. Το να έχεις παραγγείλει ένα σούπερ καρ το οποίο έχεις δαπανίσει ένα πάρα πολύ σεβαστό ποσό για να το αποκτήσεις και να το περιμένεις πώς και πώς για να μπεις στη θέση του οδηγού και πραγματικά να χαρείς με όλη τη σημασία της λέξεως το να οδηγείς ένα σούπερ καρ,
φανταστείτε πόση αναμονή έτσι έχει σαν ιδιοκτήτης πλέον να θες να μπεις και να το οδηγήσεις και να σου λένε ότι περίμενε. Αλλά το να περιμένεις για να το βάψουνε σε χρώμα το οποίο δεν είναι και κάτι εύκολο. Τι χρώμα είναι αυτό? Είναι κάτι που εντυπωσιάζει. Η McLaren λοιπόν χρειάστηκε 260 ώρες για να βάψει μία 720S Spider, την οποία έδωσε στη δημοσιότητα το βιντεάκι. Το χρώμα φυσικά είναι μεταλλικό και μάλιστα έχει 4 επιλογές χρωμάτων. Και έτσι μέσα από το βιντεάκι σου αποκαλύπτει ότι έκανε 260 ώρες για να μπορέσει να τελειοποιήσει το βάψιμο αυτής της 720S Spider. Να περιμένεις, Μάνο. Κοίταξε, σου πω κάτι, άμα να παραγγείλεις για αυτοκίνητο, περιμένεις όσο θέλεις. Ναι. Τώρα τι θες να ακούσεις τώρα. Εδώ πήγαινε ο άλλος, παρέγγελνε ένα αυτοκίνητο, συμβατικό, κάποτε, ακόμα και τώρα υπάρχουν θέματα και προβλήματα, και στο κάνει παράδοση μετά από 6 μήνες, άμα βάλεις 4 εξτρά παραπάνω. Να τα λέμε αυτά, Τάσο. Εντάξει. Τελευταία είχαμε κρούσμα, έτσι. Από τον Αύγουστο το πήρε, από Σεπτέμβριο μάλλον, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο, τώρα το πήρε σχεδόν το αυτοκίνητο. Και εσύ μου λες τώρα για ένα βάψιμο, και γιατί το αυτοκίνητο θα κάτσω και θα περιμένω όσο θέλεις. Και φυσικά θα ασχοληθούμε μετά τις 10.30 για ένα θεματάκι το οποίο έχει βγει και έχει να κάνει με το Υπουργείο Μεταφορών, και αν τελικά θα δοθεί επιδότηση για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Είμαστε η χώρα η οποία... Πρωτοπόροι άλλωστε. Σκέφτεται. Έχουν μπει οι φωστήρες των Υπουργείων και προσπαθούν να δουν αν θα κάνουν επιδοτήσεις ή όχι. Όλα αυτά θα τα πούμε μετά τις 10.30. Πάμε για διάλειμμα και επανερχόμαστε. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε, εκπομπή Safety Car. Τάσο Κοτσάνης και Μάνος Αναγνωστόπουλος πίσω από το μικρόφωνο του Λίμπερο 107,4. Μαζί μέχρι τις 11. Πάμε, μου στάσω, για ένα αγαπημένο αυτοκίνητο, μάλλον για μια αγαπημένη εταιρεία. Καταρχήν να πούμε λόγω του ότι έδωσε τη ζώνη ασφαλείας και όχι μόνο, δίνει τόσα πολλά πράγματα που αφορούν την ασφάλεια των επιβατών, όσο λίγες, έτσι να τα λέμε αυτά. Και μας έδωσε και τη χαρά να οδηγήσουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο πήρε βραβείο, γιατί ήταν το ασφαλέστερο στην κατηγορία του. Βραβείο σαν σχεδιασμό. Πραγματικά, όταν μπαίνεις και οδηγείς ένα από τα ασφαλέστερα αυτοκίνητα παγκοσμίως, ψάχνεις να βρεις ψήλου στάχυρα για κάποια πράγματα που ίσως δεν σ' αρέσουν. Αν βρεις, έτσι. Αν βρεις. Να δώσουμε την καλημέρα μας στον κύριο Αλέξανδρο Κωστήρογλου, διευθύντη marketing της Volvo Car Ελλάς. Κύριε Κωστήρογλου, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Τι κάνετε καταρχήν? Ακούτε πώς καλά? Είστε? Μια χαρά σας ακούμε. Πώς είστε? Καλά είμαι, θα έλεγα. Έρχομαι από ένα κρύο, αλλά μην φτάξετε το τάλο εσείς πώς είστε. Να... Τη ραδιοφωνική παρέα. Ναι, εντάξει. Δεν πειράζει. Είναι αυτά τώρα του καιρού, γιατί ο καιρός λίγο μας τα έχει κάνει... Έχουμε γίνει λίγο Λονδίνο εδώ. Εκεί που λέμε θα βγάλουμε κάνα κοντομάνικο, αρχίζουμε πάλι και ξαναμαζευόμαστε, αλλά τι να κάνουμε. Πάντως εκεί στη Volvo, έτσι νιώθετε μια ιδιαίτερη χαρά όταν μιλάνε για τα αυτοκίνητά σας, έτσι? Η μάρκα είναι σε πολύ ανωδική πορεία τα τελευταία χρόνια. Αυτό οφείλεται, θα έλεγα, σε τρεις παράγοντες. Ο ένας είναι η τεράστια ιστορία και κληρονομία της μάρκας, που έρχεται από το 1927, είναι μια μάρκα που έχει συνεισφέρει πάρα πολλά στην αυτοκίνηση, ειδικά στο τομέα της ασφάλειας. Θα έλεγα, επιτρέποντάς μου μια διόρθωση σε αυτά που είπατε πριν, όχι όσο λίγοι, αλλά όσο κανένας άλλος. Το δεύτερο στοιχείο είναι τα εξαιρετικά προϊόντα τα οποία έχει, ειδικά από το 2015 και μετά, δηλαδή από το νέο X90 και μετά. Και βέβαια αναφέρομαι και στο X60 πρόσφατα και το X40 ακόμα πιο πρόσφατα, αλλά και άλλα που έρχονται, εξαιρετικά από κάθε άποψη, τεχνικά και σχεδιαστικά αυτοκίνητα. Και ο τρίτος λόγος
είναι γιατί το brand αυτό καθεαυτό είναι ένα brand προοδευτικό, απευθύνεται σε σύγχρονους ανθρώπους, σκεπτόμενους, υπεύθυνους. Και όταν λέμε brand δεν εννοούμε βέβαια το λογότυπο, εννοούμε όλες αυτές τις αξίες και τις αρχές οι οποίες κρύβονται πίσω από την μάρκα. Τι σημαίνει λοιπόν η μάρκα? Είναι λοιπόν μια μάρκα η οποία πρωτοπορεί στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, στις ηλεκτρικές τεχνολογίες, πρωτοπορεί στην αυτόνομη οδήγηση, πρωτοπορεί στις τεχνολογίες τις φιλικές για το περιβάλλον. Και όλα αυτά συνθέτουν, όπως είπα και πριν, μια μάρκα η οποία είναι πολύ σύγχρονη, πολύ υπεύθυνη και απευθύνεται σε μια νέα γενιά καταναλωτών. Κύριε Κωστήρογλου, είχαμε τη χαρά να οδηγήσουμε το Volvo T60, το οποίο πραγματικά όταν εσείς πλέον ανακοινώνει το εργοστάσιο ότι βγάζουμε το συγκεκριμένο μοντέλο, έχει πάρει τόσα βραβεία, είναι το ασφαλέστερο για το 2017 στην κατηγορία του. Ποια είναι, όταν το δίνετε στους δημοσιογράφους, πραγματικά δηλαδή, θα ήθελα να ρωτήσω κάποιον ο οποίος δίνει ένα αυτοκίνητο, ξέρει τι σημαίνει, ξέρει τι είναι και το δίνει στους δημοσιογράφους για να το πάρουν, να το οδηγήσουν, να πούν την άποψή τους. Εσείς σαν διευθυντής marketing, τι έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας, ότι έδωσα κάτι για το οποίο ξέρω ότι θα πούν καλά πράγματα ήδη ή ότι έχετε έναν διασμό για το τι θα ακούσετε? Ομολογώ ότι είναι από τις πιο ενδιαφέρουσες ερωτήσεις που έχω ακούσει, γιατί κανένας δεν το προσεγγίζει έτσι. Συμβαίνουν δύο πράγματα. Όχι, δεν έχω κανέναν διασμό, αντιθέτως είμαι απολύτως βέβαιος ότι θα ακούσουμε και θα γραφούν τα καλύτερα λόγια, γιατί ακριβώς πρόκειται για ένα αυτοκίνητο το οποίο από κάθε άποψη, τεχνική, σχεδιαστική, είναι κορυφαίο. Και αυτό βέβαια λέει και η συντηρητική πλειοψηφία όλων των δοκιμών και των τεστ που έχουν γίνει από τους Έλληνες και τους ξένους δημοσιογράφους. Αυτό όμως που έχω μια μικρή αγωνία να θα περάσει σωστά στον κόσμο, είναι το αν θα μπορέσουν να δώσουν όλο το μεγαλείο αυτού του αυτοκινήτου και να το τοποθετήσουν πραγματικά, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα από τα ανεξαρτήτως κατηγορίας, είναι ένα από τα καλύτερα αυτοκίνητα της ελληνικής αγοράς, κατά την άποψή μου το καλύτερο. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι βεβαίως δεν είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι φθηνό, δεν είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο απευθύνεται στους πολλούς, αλλά για την κατηγορία στην οποία απευθύνεται, σε αυτούς δηλαδή που θέλουν ένα κορυφαίο SUV, είναι αυτοκίνητο το οποίο έχει εξαιρετική ασφάλεια, απόλυτη ασφάλεια, δηλαδή τα συστήματα ασφαλείας αυτή τη στιγμή δεν συναντιόνται σε άλλα αυτοκίνητα και αν θέλετε μπορούμε να αναφερθούμε πιο συστηματικά σε αυτό, πιο διεξοδικά, πιο κάτω. Επίσης, είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει μια εξαιρετική σχεδιαστική ταυτότητα. Σκανδιναβική την ορίζουμε εμείς. Είναι μια ταυτότητα η οποία χαρακτηρίζεται από λιτές γραμμές, από πολύ προσεγμένη ποιότητα κατασκευής και δεν έχει αυτό που ονομάζουμε χλειδί με την παλιά έννοια. Δεν απευθύνεται δηλαδή, δεν είναι αυτοκίνητο το οποίο δείχνει και δείχνεται, αλλά είναι αυτοκίνητο το οποίο προσφέρει ουσία για τον οδηγό και τους επιβάτες του. Αυτό λοιπόν το καθιστούν πολύ σύγχρονο στη δική μας εποχή. Το καθιστούν πολύ ταιριαστό και επίκαιρο, γιατί έχουμε πια ξεφύγει από την εποχή εκείνη που αγοράζαμε αυτοκίνητα για να δείξουμε μια κατάσταση ή να δείξουμε την κοινωνική μας θέση και επιλέγουμε αυτοκίνητα τα οποία ευχαριστούν και κάνουν τη ζωή πιο ευχάριστη τη δική μας και τις οικογένειές μας. Αυτό είναι που εμάς μας ενδιαφέρει πολύ περισσότερο σαν ανθρώπους του marketing, να καταδειχθεί μέσα από μια δοκιμή. Και έτσι σαν συμπληρωματικό από αυτό που είπε ο Τάσος, είναι ότι γιατί τοποθετηθήκαμε ας πούμε έτσι ότι πλέον τα αυτοκίνητα είναι καλά, πλέον έχουμε καλά αυτοκίνητα και αυτό είναι ευχάριστο. Απλά και εμείς σαν δημοσιογράφοι έχει γίνει δηλαδή πιο δύσκολη δουλειά μας στο να βρούμε μειονεκτήματα και απλά δυσκολευτήκαμε αρκετά να βρούμε κάτι σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Τώρα για την τιμή που αναφερθήκατε νομίζω ότι σε σχέση και γενικότερα με τον ανταγωνισμό, εγώ τη βλέπω μια χαρά, δεν ξέρω τώρα. Ακριβώς. Για αυτά που προσφέρει, έτσι. Έτσι, χαίρομαι που το θέτετε έτσι και πραγματικά δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Το σχόλιο αφορούσε γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι, οι πελάτες δηλαδή, πιθανοί πελάτες, μην ξέροντας σε ποια κατηγορία απευθύνεται το αυτοκίνητο και μην ξέροντας τα τεχνικά χαρακτηριστικά που ενσωματώνει, λένε πολύ εύκολα αυτό είναι ένα ακριβό αυτοκίνητο, αυτό είναι ένα φθηνό αυτοκίνητο. Αυτή τη διάκριση θέλω να κάνω. Προφανώς
πρόκειται για ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν απευθύνεται στους πολλούς, είναι ένα premium μεσαίο SUV, αλλά συγκριτικά με τους ανταγωνιστές του, αλλά και γενικότερα θα έλεγα με αυτό το πακέτο της, του εξοπλισμού και, της, και των συστημάτων ασφαλείας που προσφέρει, είναι, η τιμή του είναι μοναδική. Ένα πακέτο ασφαλείας το οποίο μπαίνει στάνταρ σε όλα τα οχήματα Volvo, έτσι. Ναι. Αυτό το οποίο είναι ο πυρήνας πλέον των συστημάτων ασφαλείας μας είναι το City Safety. Το City Safety, να θυμίσω για τον πολύ κόσμο, έτσι πάρα πολύ απλά, είναι το σύστημα εκείνο το οποίο διαβάζει το δρόμο, διαβάζει τα προπορευόμενα οχήματα, διαβάζει πεζούς, διαβάζει δικητιστές, ποδηλάτες δηλαδή και μοτοσυκλετιστές, ακόμα και μεγάλα ζώα, μέρα ή νύχτα, και όχι μόνο φρενάρει το αυτοκίνητο απέναντι στον κίνδυνο, αλλά μπορεί να κάνει και ελιγμό διαφυγής, ούτως ώστε να εξασφαλίσει ότι δεν θα χτυπήσουμε το προπορευόμενο εμπόδιο, εισαγωγικών βέβαια, έτσι, ότι δεν θα συγκρουστούμε. Να πούμε για το συγκεκριμένο μοντέλο ότι πάει καλά στο δρόμο. Το ότι χωράνε 5 άτομα άνετα, το ότι έχει 505 λίτρα πορμπαγκάζ και όλα τα υπόλοιπα τα οποία θέλει να ακούσει κάποιος από ένα αυτοκίνητο, πιστεύω ότι εντάξει, για ένα Volvo 660 το γνωρίζουμε ότι τα περιμένει ο κόσμος. Τα περιμένουμε αυτά. Και ειδικά σε ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει και κάποιους χιλιάδων ευρώ. Εντάξει, είναι, κοστίζει. Και μέσα το δέρμα, την όλη, το όμορφο σαλόνι το οποίο έχει. Το συγκεκριμένο λοιπόν που πήραμε το μοντέλο ήταν το δίλητρο δίζελ με τους 190 ύπους. Υπάρχουν και με 235 ύπους δίζελ κινητήρας και σε βενζίνη πάμε με 254 και 320 ύπους αντίστοιχα, αλλά έχουμε και την υβριδική έκδοση, το TAF 8, ένα μοντέλο που πραγματικά όχι απλώς θα θέλαμε να είχαμε στα χέρια μας, θα θέλαμε να το έχουμε για πάντα στα χέρια μας, με τους 390 ύπους. Πολύ σωστά. Ειδικά αυτό το μοντέλο, νομίζουμε το TAF 8 δηλαδή, η υβριδική έκδοση του 660, είναι αυτό το οποίο ενσωματώνει στον υπερθετικό βαθμό όλες τις αξίες για τις οποίες αναφερθήκαμε προηγουμένως. Θα πούμε δύο ακραία πράγματα. Πρώτον, καταρχήν ότι έχοντας κάποιος στα χέρια του, στην κατοχή του, ένα τέτοιο αυτοκίνητο, έχει ένα αυτοκίνητο 390 ύπων με τις επιδόσεις που αυτό συνεπάγεται. Ακριβώς. Άρα δηλαδή μιλάμε για ένα αυτοκίνητο, για ένα supercar, για ένα αυτοκίνητο επιδόσεων, με κάθε έννοια. Απ' την άλλη μεριά όμως, είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο μπορεί, το οποίο έχει εξαιρετικά χαμηλή κατανάλωση, λόγω του ότι είναι plug-in υβριδικό, και μάλιστα υπό ορισμένες συνθήκες μπορεί να μην έχει καθόλου κατανάλωση καυσίμων. Πώς γίνεται αυτό? Η φώτιση της μπαταρίας που στοιχίζει περίπου 1 ευρώ από βραδύς, ας πούμε, στο σπίτι ή στο τέλος της ημέρας στο γραφείο. Μπορούμε λοιπόν να βάλουμε το αυτοκίνητό μας στην πρίζα πολύ απλά και με 1 ευρώ να το φορτίσουμε. Αυτό δίνει στο αυτοκίνητο μια αυτονομία περίπου 45 χιλιόμετρων. Φανταστείτε λοιπόν ότι αν κάποιος απέχει από τη δουλειά του λιγότερο από 45 χιλιόμετρο, το οποίο ισχύει για τη συντριπτική πλειοψηφία όχι μόνο των Ελλήνων αλλά και των Ευρωπαίων. Κάποιος λοιπόν που φορτίζει το αυτοκίνητό του το 660 προκειμένου από βραδύς, μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση προς το γραφείο και από το γραφείο στο σπίτι, χωρίς να μπει μπροστά ο θερμικός κινητήρας, ο βενζινοκινητήρας δηλαδή. Κινούμενος μέχρι με πόσα χιλιόμετρα, κύριε Κωστήρογλου? Συγγνώμη. Μέχρι πόσα χιλιόμετρα μπορεί να κινείται? Πόσα χιλιόμετρα ανά ώρα? 45 χιλιόμετρα. 45 χιλιόμετρα, ωραία. Ναι. Ναι. Το οποίο βέβαια εξαρτάται από τις συνθήκες. Προφανώς, αν το σπίτι μας είναι πάνω σε μια ανηφόρα, αυτό θα περιοριστεί. Ναι. Αν υπάρχει εθνική οδός στην οποία πρέπει να κινηθούμε με 110 χιλιόμετρα την ώρα, προφανώς θα λιωθεί αυτό. Αλλά μιλάμε για αστικές μετακινήσεις. Τώρα μιλάμε για τη μετακίνηση γραφείο-σπίτι, σπίτι-γραφείο. Αυτή λοιπόν μπορεί να εκτελείται χωρίς να μπαίνει μπροστά ο θερμικός κινητήρας, χωρίς να πληρώνουμε ούτε μισό ευρώ σε βενζίνη. Και απ' την άλλη, το Σαββατοκύριακο ή όποτε εμείς θέλουμε, να έχουμε ένα τετρακίνητο αυτοκίνητο επιδόσεων στη διάθεσή μας. Και όλο αυτό μέσα στο πακέτο του τόσο όμορφου αυτού σουηδικού SUV. Να πούμε όμως και κάποια πράγματα. Είναι το πιο σημαντικό. Ναι, είναι το πιο σημαντικό, γιατί το να συζητήσουμε τώρα για ένα αυτοκίνητο που είναι κορυφαίο, ας πούμε, όπως το 660, θα μπορούμε να πούμε πάρα πολλά. Να πάμε όμως σε κάτι που πραγματικά βγαίνει η Volvo κατά καιρούς και τώρα βγήκε και λέει ότι το 2020 δεν θα υπάρχει απώλεια ζωής μέσα σε ένα Volvo. Ό,τι πιο σημαντικό, νομίζω, έτσι.
Αυτό είναι που ανέφερα και προηγουμένως στην εισαγωγή, ότι μας κάνει περήφανος που δουλεύουμε και εκπροσωπούμε αυτή τη μάρκα. Γιατί αυτή τη στιγμή είναι ο μοναδικός κατασκευαστής αυτοκινήτων που έχει βγει με μια τόσο σημαντική δήλωση, την οποία πολλοί άνθρωποι ακόμα δεν μπορούν να πιστέψουν ότι θα γίνει πραγματικότητα μέσα σε ένα χρόνο από σήμερα. Τι λέει λοιπόν η Volvo? Λέει ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή τεχνολογίες όλες που μπορούν να μας επιτρέψουν στα μοντέλα στα οποία θα δούμε από το τέλος της επόμενης χρονιάς να πρακτικά να μπορούν να αποφύγουν ένα ατύχημα, αλλά και αν ακόμα αποφύγουν, αν ακόμα χρειαστεί να εμπλεκούν για τον οποιοδήποτε λόγο, ακόμα δηλαδή και αν δεν φταίει το δικό μας όχημα και εμείς ως οδηγοί, να μπορούν με τα συστήματα παθητικής ασφάλειας που έχουν να αντέξουν οποιαδήποτε σύγκρουση και να βγει ο οδηγός και οι επιβάτες χωρίς σοβαρό τραυματισμό. Αυτό είναι, καταλαβαίνουμε όλοι, μια εξαιρετικά σημαντική δήλωση που δεν έχει κάνει κανένας άλλος κατασκευαστής και δείχνει ακριβώς το μέλλον και την πορεία που τραβάει αυτή η μάρκα. Και μας κάνει περήφανο. Το θέμα ότι ο άλλος κατασκευαστής για μένα δεν θα μπορούσε να το πει εκτός από τη Volvo, γιατί πραγματικά η Volvo είναι η εταιρεία που κοιτάει πρώτα την ασφάλεια του άνθρωπου που οδηγεί μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Και το πήγε ακόμα παραπάνω το πράγμα όλο αυτό, έχοντας πλέον βγει διαφημιστικά, με μια διαφήμιση να πούμε και στον κόσμο, με μια πλατφόρμα που μοιράζεται την τεχνογνωσία της στα τροχαία ατυχήματα. Ναι. Είναι πραγματικά είναι πολύ σημαντικό γεγονός αυτό και είναι σημαντικό στον κόσμο να καταλάβει ότι δεν είναι κάτι, δεν είναι ένα πυροτέχνημα, δεν είναι κάτι που γίνεται μία φορά, είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στην κουλτούρα των ανθρώπων της εταιρείας. Αναφέρατε κι εσείς ότι το μακρινό 1959, πριν από 60 χρόνια, η Volvo εισήφερε τη ζώνη ασφαλείας τριών σημείων. Η οποία ακόμα και σήμερα είναι το πιο σημαντικό στοιχείο ασφάλειας, σύστημα ασφάλειας που έχουμε μέσα στο αυτοκίνητο. Πάω ότι έχουμε φτάσει στην εποχή των αερόσακων, των ηλεκτρονικών κτλ. Η ζώνη ασφαλείας είναι αυτή που είναι το πιο σημαντικό. Χωρίς αυτή δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα. Το σημαντικό λοιπόν για την εταιρεία είναι ότι το 1959, και αυτό έχει να κάνει και με τη σουηδική μας καταγωγή, γιατί έτσι σκέφτονται σε αυτή τη χώρα, η εταιρεία δεν πατεντάρισε τη ζώνη ασφαλείας. Την άφησε ελεύθερη ακριβώς για να μπορούν να την πάρουν και όντως την πήραν την επόμενη μέρα όλοι οι κατασκευαστές και την υιοθετήσαν στα αυτοκίνητά τους για να είναι ασφαλή όλα τα αυτοκίνητα, όλοι οι άνθρωποι, όχι μόνο οι οδηγοί και οι επιβάτες των Volvo. Αυτό χρειάζεται κότσια για να το κάνει κάποιος και να πετάξει στα σκουπίδια το τεράστιο κέρδος που θα μπορούσε να έχει από αυτή την υπόθεση, απλά και μόνο γιατί θεωρεί ότι αυτό είναι το σωστό που πρέπει να κάνει προς την κοινωνία. Ακριβώς. Έρχεται λοιπόν σήμερα και έχοντας συγκεντρώσει μια πολύτιμη βάση δεδομένων από μελέτη πραγματικών ατυχημάτων σε όλο τον κόσμο για 40 και πλέον χρόνια, έρχεται λοιπόν αυτή την εμπειρία και τη βάζει μέσα σε συγκεκριμένες εκθέσεις που αναφέρονται σε συγκεκριμένους τύπους τροχαίων ατυχημάτων και δυστυχημάτων και με όλα τα συμπεράσματα που έχει βγάλει μέσα από τη 40χρονη έρευνά της σε αυτό το κομμάτι και την σηκώνει στο ίντερνετ. Αν μπείτε λοιπόν σήμερα στο site, στο global site της εταιρείας μας, volvocars.com, μπορείτε να δείτε τις μελέτες αυτές με τη μορφή επιστημονικών papers, οι οποίες απευθύνονται βέβαια όχι στο ευρύ κοινό, αλλά απευθύνονται στους άλλους κατασκευαστές, να δουν τι ευρήματα έχει συγκεντρώσει η Volvo από τη μελέτη των πραγματικών ατυχημάτων, πώς θα έχει εφαρμόσει τα αυτοκίνητά της και να κάνουν και εκείνοι αντίστοιχα, ώστε όλα τα αυτοκίνητα στον δρόμο να είναι ασφαλή και να προστατεύουν όλους τους ανθρώπους. Και αυτό είναι το ζητούμενο άλλωστε και αυτό προσπαθούν όλες οι εταιρείες και γι' αυτό βγαίνει και η αυτόνομη οδήγηση. Τώρα, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, δεν γίνεται για την άνεση του οδηγού και των οδηγών. Πιο πολύ γίνεται για να αποφύγουμε το ανθρώπινο λάθος. Έτσι, νομίζω θα συμφωνήσετε μαζί μας. Η αυτόνομη οδήγηση είναι πρώτα-πρώτα αυτό που και η Volvo και κάποιες εταιρείες άλλες προσπαθούν να φτιάξουν για την αποφυγή του ανθρώπινου λάθους, να μην έχουμε ατυχήματα. Είναι και αυτό ένα συν. Έχουμε όμως και τα ηλεκτρικά, κύριε Κωστηρόπουλο. Τι γίνεται εκεί? Γιατί το μέλλον, όπως βγήκατε και είπατε για το 2020, είπατε και για τα ηλεκτρικά, ότι πλέον η Volvo θα επικεντρωθεί στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Έτσι είναι και πάλι και εκεί η πρωτοπορία η εταιρεία, γιατί αυτό είναι το μέλλον. Αυτό είναι ο δρόμος που θα πάρει η ανθρωπότητα
για να διαφυλάξει τους πόρους του πλανήτη και να μην υπάρξουν άλλες καταστροφές. Και εμείς έχουμε πει ότι στο όχι πολύ μακρινό 2025, δηλαδή σε 5 χρόνια από σήμερα, ουσιαστικά, θα 6 για την ακρίβεια, θα, το 50% της παραγωγής μας θα είναι ηλεκτρικά αυτοκίνητα, αμιγώς ηλεκτρικά. Καταλαβαίνουμε λοιπόν όλοι πόσο ραγδαία θα αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιούμε τα αυτοκίνητά μας τα επόμενα χρόνια. Αυτό βέβαια δεν πρέπει να μας τρομάζει. Δεν σημαίνει ότι θα έρθει κάποια επανάσταση και κάποια μέρα θα βρεθούμε με το παλιό μας αυτοκίνητο και δεν θα μπορούμε να κυκλοφορήσουμε κάτι τέτοιο, προς Θεού. Νομίζω ότι όλοι έχουμε δει μεγάλες αλλαγές και εξελίξεις τα τελευταία χρόνια σε όλους τους τομείς. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτό θα γίνει με σχεδιασμό, θα γίνει με προγραμματισμό, θα γίνει σταδιακά, θα δοθούν κίνητρα. Φυσικά θα μπορούν να υπάρχουν και τα παλιότερες τεχνολογίες αυτοκίνητα, αλλά πρέπει να έχουμε όλοι στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι ραγδαία τα επόμενα 5 με 10 χρόνια θα αλλάξει το τοπίο, θα μπουν πάρα πολλά ηλεκτρικά αυτοκίνητα στην αγορά και θα είναι πλέον πάρα πολύ πιο προσιτά από αυτό που πιστεύουμε σήμερα. Οπότε η εικόνα που έχουμε για τα ηλεκτρικά θα αλλάξει. Μάλιστα, και αφού είπαμε και για τα ηλεκτρικά, κύριε Κοστρόγλου, να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας. Και πλέον στα χέρια μας έχουμε το X40, το οποίο έχει έρθει εδώ στην Θεσσαλονίκη για να το δοκιμάσουμε οι δημοσιογράφοι εδώ στη Θεσσαλονίκη. Οπότε θα έχουμε και ακόμα μια επικοινωνία να πούμε και μερικά πράγματα και για το συγκεκριμένο μοντέλο. Να είστε καλά. Του πάει πάρα πολύ Θεσσαλονίκη το X40, γιατί είναι μοντέρνο, είναι πιο compact, πιο ευέλικτο, πιο νεανικό και νομίζω ότι είναι ιδανικό το τοπίο. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε να μιλήσουμε για την Volvo. Καλή σας μέρα, Γιώργο Σερβίνα, να είστε καλά. Καλημέρα. Απλά ενδεχτικά έτσι να πω το νούμερο, γιατί για να καταλάβετε περίπου τη τάξη μεγέθους και τι κίνηση έκανε η Volvo με την ζώνη τριών σημείων, τη ζώνη ασφαλείας που την έδωσε απλόχερα σε όλους τους υπόλοιπους κατασκευαστές. Η ζώνη εκτιμάται ότι μέχρι σήμερα έχει σώσει πάνω από 1 εκατομμύριο ζωές σε όλο τον κόσμο, επιβατών όχι μόνο του μοντέλου Volvo, αλλά και άλλων αυτοκινήτων. Έτσι απλά. Και να πούμε και κάτι τώρα μεταξύ μας, τα 63-64 χιλιάρικα που είναι το υβριδικό, με τους 390 ύπους. Πας το πέρδι. Δεν μπορείς να το πεις ακριβό. Όχι. Δεν μπορείς να το πεις ακριβό. Όχι. Έτσι, δηλαδή, βάλε δίπλα ένα αυτοκίνητο που έχει 400 άλογα. Ακριβώς. Βάλε δίπλα, δες τιμές και σύγκρινε. Τώρα να τα λέμε τι να κάνουμε. Έτσι είναι. Τα και πράγματα. 400 άλογα σε SUV. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, να πούμε ότι με αυτά και με αυτά έχει τελειώσει και η Φόρμουλα 1. Έτσι, δεν, εντάξει, είχαμε τώρα για 1-2 λεπτάκια. Θα τα πούμε όμως τώρα τα αποτελέσματα, να ξέρετε. Ο Μπότας και ο Χάμιλτον θα ξεκινήσουν μαζί παρεούλα. Pole position ο Μπότας. Έτσι, μια διαφορά 0,023 χιλιοστά του δευτερολέπτου από τον Χάμιλτον. Φάνηκε πολύ δυνατός ο Μπότας ούτως ή άλλως. Φέτελ και Λεκλέρ στην αμέσως δεύτερη σειρά. Είχαν τελικά οι διαφορές, ήταν 0,3-0,4. Μέχρι εκεί έφτασε η διαφορά. Verstappen Gasly. Να, η Aston Martin Red Bull. Δεν ακούγεται πιο ωραία. Aston Martin Red Bull. Κατά ψέματα. Νάτος και ο Ρικιάρντο επιτέλους. Ένας Ρικιάρντο το βλέπουμε έστω και στην 7η θέση. Με τον Χούλκεμπεργκ στο 8, Μάγκουζεν και Γκροζιάν να καλύπτουν το 9 και το 10. Αύριο 9 και 10 ο αγώνας νομίζω ότι θα είναι πολύ συναρπαστικός, γιατί έχει πολύ χώρο για προσπέραση. Φάνηκαν ότι είχαν άλλες ρυθμίσεις οι Mercedes του Bottas με του Hamilton και μετά τις άλλαξε ο Hamilton, γιατί η Q1 και Q2 δεν πήγαινε. Τώρα πώς θα είναι, γιατί είναι και μια περίεργη πίστα. Υπάρχουν οι δύο μεγάλες ευθείες στο Q1 και Q2. Ο κινητήρας θα δίνει όλα στις μεγάλες ευθείες, οπότε παίζει και θέμα αξιοπιστικά κατά ψέματα. Τα είδαμε λίγο στους κινητήρες. Q1, Q3 είναι λίγο πιο πολύ στην ευθεία. Το Q2 έχει πιο πολλές στροφές. Πρέπει να ρυθμίσουν τόσο όσο για να μπορούν να ανταπεξέλθουν ακριβώς στη ροή του αγώνα. Λοιπόν, πάμε για το τελευταίο διάλειμμα της εκπομπής και επανερχόμαστε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, εκπομπή Safety Car. Τάσκο Τσάνης, Μάνος Αναγνωστόπουλος.
Πίσω από το μικρόφωνο του Λίμπερ 107,4, το ραδιόφωνο που νιώθει στην αγάπη για το αυτοκίνητο και επιπέτει συναπτά έτη. Φιλοξενούμαστε στη στέγη του 107,4 Τάσου Κοτσάνη. Πέντε συναπτά έτη. Πέντε χρόνια πέρασαν εδώ, στο Λίμπερο. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Σε πέντε χρόνια δύο κυβερνήσεις πέφτουν, να ξέρεις. Έτσι. Πριν μιλήσαμε και με τον κύριο Κωστούρογλου λίγο για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και πάμε έτσι να πούμε... Καταρχήν μισό λεπτό. Περίμενε. Επειδή η ώρα είναι 11 παρά 20. 11 και 4, έτσι, όσοι πιστοί στην έκθεση Sport Expo, πάμε και εμείς από εκεί τώρα μετά το τέλος της εκπομπής. Έτσι, όσοι πιστοί να έρθετε, να τα πούμε, να γνωριστούμε. Πάρτε μαζί σας και το τευτέρι με τις ερωτήσεις για τα αυτοκίνητα. Ό,τι θέλετε για αυτοκίνητα, ρωτάτε τον Τάσο Κοτσάνη. Έτσι. Κάτσε να δω λίγο γιατί... περίμενε να δω. Α. Ναι. I'm addicted to you. Είδες. Για να βλέπεις γατάκι. Έτσι. Γι' αυτό θα αφιερώσουμε και ένα επόμενο τραγούδι. Έτσι, γιατί τα μηνύματα μου έρχονται, να ξέρεις. Και πάνω που θα έλεγα, αν είναι οτιδήποτε για αυτοκίνητα να ρωτήσουν εσένα, για γυναίκες μπορεί να το νομίζουν. Αλλά τώρα δεν μπορώ να το πω. Γιατί ακούγομαι. Άντε, πες το γεια. Τώρα δεν μπορώ να το πω. Πες το. Όχι, δεν θα το πω. Ναι, πες το γεια. Νομίζεις. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν. Λοιπόν, οπότε, πάμε... Sport Expo, συγγνώμη, περίπτερο 3. Θα πάτε στο stand του Λίμπερο. Θα είμαστε εκεί να τα πούμε πάρα πολλά, πολλά νέα. Και πάμε τώρα. Για τα ηλεκτρικά. Πάμε για τα ηλεκτρικά να πούμε και να πούμε λίγο έτσι και. Για τα τεκμήρια, πάμε για την κυβερνησάρα που έχουμε. Λοιπόν, να πούμε δύο πράγματα. Κυβερνησάρα και εσύ τώρα, εντάξει. Λοιπόν, πριν λίγες μέρες παρουσιάστηκε το ηλεκτρικό λεωφορείο στην Αθήνα και το οποίο θα μπει στη ζωή των Αθηναίων, αλλά έχει γίνει και διαγωνισμός από ό,τι ακούγεται και για τη Θεσσαλονίκη και ηλεκτρικά λεωφορεία. Λοιπόν, εκεί βρέθηκε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών, ο κύριος Θάνος Βούρδας. Και παρευρεθήκαν και οι υπόλοιποι δημοσιογράφοι του αυτοκίνητου, καθώς παρουσίαση έχουν καλεστεί πάρα πολλοί κόσμος. Έτσι λοιπόν, στην παρουσίαση του ηλεκτρικού λεωφορείου, πιάσανε τον Γενικό Γραμματέα και τον ρωτήσανε αν επιτέλους η ελληνική κυβέρνηση θα δώσει κίνητρα για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Ξέρεις, αυτό μου φαίνεται σαν ανέκδοτο. Λοιπόν. Έτσι λίγο. Ακούστηκε. Σύμφωνα λοιπόν με όσα είπε ο κύριος Βούρδας, στο περισσότερο λοιπόν της παρουσίας ηλεκτρικού λεωφορείου, δεν υπάρχει να γίνει επιδότηση για ηλεκτρικό αυτοκίνητο, καθώς η Ευρωπαϊκή Ένωση αρνείται, αρνείται να εγκρίνει τη διεπιδότηση ως κρατική ενίσχυση. Εννοείται, ρε φίλε, εγώ τρόμαξα το μάτι τους. Φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία ναι, δεν εγκρίνει. Λοιπόν, και ούτε προς το παρόν σκέφτονται να, ή έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους να μπουν στη διαδικασία να ασχοληθούν με κίνητρα για αγορά ηλεκτρικού αυτοκίνητου. Εμείς εδώ δεν κάνουν κίνητρα για να πάρει όλο το απλό αυτοκίνητο με κινητήρα ιστορικής καύσης για να αγοράσει ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Πόσο μάλλον για ηλεκτρικό. Το μόνο φυσικά το οποίο είπε ο Γενικός Γραμματέας είναι ότι σε σχέση με τα ηλεκτρικά λεωφορεία σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, εκεί το κράτος θα αναλάβει το να κάνει ταχυφορτιστές για να μπορούν να εξυπηρετούνται τα ηλεκτρικά λεωφορεία. Τα υπόλοιπα όλα δεν ξέρουμε. Θα στηριχθούν στην ιδιωτική πρωτοβουλία και όλα τα οποία έχουν να κάνουν με την ηλεκτροκίνηση στην χώρα μας. Οπότε, οι ηλεκτρικά αυτοκίνητα που έρχονται σιγά σιγά στη ζωή μας και μάλιστα από το 19, τέλη του 19 και αρχές του 20 θα έχουμε πολλές παρουσιάσεις όλων των εταιριών. Θα κορυφωθεί φυσικά μέχρι το 2023 για τις περισσότερες. Οπότε, περιμένετε. Κίνητρα για ηλεκτρικά δεν θα έχουμε. Κίνητρα για απλό αυτοκίνητο δεν έχουμε. Καλά πάει το πράγμα. Οπότε περιμένουμε να δούμε το τι θα συμβεί. Γιατί και έρχονται και εκλογές τώρα.
και αν βγαίνει και ο Γενικός Γραμματέας και σου λέει ότι δεν υπάρχουν επιδοτήσεις, άντε να δούμε μέχρι τον Οκτώβριο που λέγεται ότι θα γίνουν εκλογές, τι θα ακούσουμε από τους πολιτικούς μας. Ένα διάλειμμα, γιατί πραγματικά έτσι δεν θέλω να το σχολιάσω. Δεν θέλω να το σχολιάσω. Δεν χρειάζεται. Πραγματικά. Πιστεύω, δεν δηλαδή όταν όλες οι χώρες. Φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει, εντάξει λοιπόν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση που δίνει. Καλημέρα λοιπόν να δώσουμε στην Ελένη, η οποία μας ακούει κάθε Σάββατο. Για τα λέμε, λέει πολύ ωραία. Αν θέλουμε και είναι εύκολο να πούμε τη γνώμη μας, εννοείται, γι' αυτό είμαστε, για να λέμε τη γνώμη μας. Κοίταξε τώρα. Είναι δύο διαφορετικά αυτοκίνητα. Έτσι, το ένα είναι ένα μικρό SUV, το άλλο είναι ένα hatchback. Αν μου έλεγες αυστηρά ποιο είναι καλύτερο, θα σου έλεγα το δεύτερο αυτοκίνητο είναι καλύτερο. Και αρκετά καλύτερο. Μακράν καλύτερο. Αλλά είναι δύο είναι διαφορετικές οι κατηγορίες. Δηλαδή, δεν αν πεις ότι SUV, θέλω μικρό SUV, θα πας εκεί πέρα. Έχει αν πεις μόνο. Όμως ότι θέλω hatchback, είναι πολύ καλή επιλογή αυτή που θες να κάνεις. Αν τώρα σίγουρα αναμεταξύ τους είσαι και πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε μια σύγκριση, δεν υπάρχει σύγκριση. Δεν μπορείς να κάνεις σύγκριση, αλλά το δεύτερο αυτοκίνητο είναι πολύ καλύτερο. Έτσι, συνολικά είναι πολύ καλύτερο. Και στο δρόμο και σε χώρους και σαν μοτέρ και στα πάντα. Εδώ και 5 χρόνια, 6 στα πάντα, στα πάντα. Ναι, ναι, ναι. Με 7 χρόνια είναι πολλά, είναι πολλά. Δεν υπάρχει σύγκριση πραγματικά. Νομίζω ότι την καλύψαμε πολύ γρήγορα. Ποια έδωσε δύο διαφορετικές κατηγορίες, οπότε δεν μπορείς να κάνεις σύγκριση. Έτσι ακριβώς. Σε SUV με λοιπόν, μικρομεσαία κατηγορία. Πάμε να πούμε έτσι φοροσοκ. Έτσι, τα τεκμήρια για εκατομμύρια ιδιοκτήτες αυτοκινήτων. Τι θα γίνει τώρα. Έτσι. Έχει ανοίξει το online σύστημα για την υποβολή φορολογικών δηλώσεων και όλα αυτά. Θα υπάρχουν κάποιοι έξτρα φόροι. Αποκλείεται. Στα τεκμήρια διαβίωσης. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα τι γίνεται. Για αυτοκίνητα μέχρι 1200 κυβικά εκατοστά πρέπει έτσι να έχεις 4.000 ευρώ εισόδημα. Για αυτοκίνητα μεγαλύτερα του 1.200 κυβικών εκατοστών όμως και μέχρι 2.000 κυβικών εκατοστών προστίθονται άλλα 600 ευρώ ανά 100 κυβικά. Δηλαδή έχουμε εδώ άλλα 8, 6, 8, 48, 4, 800 και 4, 8, 800. Εντάξει. Εντάξει, το λες εσύ. Να το συντηρείς, αν ο άλλος έχει πάρει ένα 1.800, 1.800, 2.000 και έχει χάσει τη δουλειά του και δεν έχει 8.800. Πώς συντηρείς. Εκεί τι γίνεται. Ναι, σου λέει το κράτος πώς συντηρείς. Σου λέει πούλα το. Κάτσε ρε, πώς συντηρείς. Ναι, πούλησε το. Για το αγόρασες. Άρα έχεις. Και ποιος σου είπε σε ένα. Μαύρα λεφτά. Και ποιος σου είπε σε ένα ότι θα έχεις τη δουλειά σου αιώνια. Έχεις μαύρα λεφτά. Έτσι ακριβώς. Οπότε πούλησε το. Τα έχεις εκεί κάτω το σεντόνι, βασιλάρι και αυτά. Για αυτοκίνητα 2.000 κυβικών εκατοστών μέχρι 3.000 κυβικών εκατοστών προστίθεται άλλα 900 ευρώ ανά 100 κυβικά εκατοστά. Και τα 3.000 και πάνω, ξέρεις κάποια που έχουν μείνει, σου έχουν ξεμείνει και δεν ξέρεις να τα κάνεις, είναι 1.200 ευρώ ανά 100 κυβικά εκατοστά. Mm-hmm. 1.200 ευρώ ανά 100. Τι θες τη Mercedes στην 500 άρα. Άμα την έχεις, κάτσε ρε, εντάξει. Που είναι 15 ετίας. Που λέει ο λόγος. Τι τη θέλεις. Μαλάκι, πόσο θέλει να συντηρείς μια... Με 500. Τι είναι. Πάω και θέλεις, κάνω θέλεις... 90 ευρώ σέρβις. Έχω μία έτοιμη, την πουλάει φίλος, να ξέρεις. Με 6.000 θα στη δώσει. Και δεν το έχεις πει τόσο καιρό. 5.000 κυβικά, 380 άλογα, πάρτε με. Και πήγα και πήρα 200 κυβικά. Τι να σε κάνω. Δεν περίμενες. Αυτά τα έλεγες. Και μετά σου βγάλουν το τεκμήριο να θες κανένα 100.000 για να την δικαιολογήσεις. Μη δες. Εντάξει. Μια χαρά είμαστε. 100.000. Και εσύ. Εντάξει. Μια χαρά είμαστε. Εντάξει. Ελλάδα. Είπαμε. Τα πάντα μπορούν να συμβούν σε αυτή τη χώρα. Πραγματικά δεν μένουμε έτσι ποτέ χωρίς έτσι, να συμβεί κάτι, να μας εκπλήσει αυτό το κράτος. Πραγματικά. Και όποια το θέμα δεν είναι αυτό. Αυτό είναι το θέμα. Όποια. Ότι τώρα τα βλέπουμε αυτά από εδώ. Από τι θα δούμε μετά.
Τι έχουμε να δούμε και μετά. Που λένε ότι θα πάμε δεξιά. Ναι. Δηλαδή κάπου έχουμε χάσει τις κατευθύνσεις μας. Γιατί ποτέ έχει κατεύθυνση αυτός ο ελληνικός λαός. Και δεξιά. Δεν είναι ότι έχουμε, δηλαδή, έχουμε χάσει. Έχουμε χάσει κάπου και τις ταυτότητές μας. Όχι τις δημοσιογραφικές. Έτσι, δηλαδή, εδώ υπάρχει μία κοινότητα στη Γαλλία. Στη Γαλλία, όχι στην Ελλάδα. Ναι. Ο Σονούπο τη βλέπω να έρχεται, να ξέρεις. Αποκλείεται. Εκτός αν κάνει γραφή, ο δήμαρχός μας δώσει γραφή. Γιατί έχει το άλλο. Ο, καταρχήν, κάνει την παρέλαση, καταρχήν, ο δικός μας δήμαρχος μπορεί άνετα να δώσει γραφεία και να τα πληρώνουμε κιόλας εμείς. Δεν υπάρχει θέμα. Ο δήμαρχος της καρδιάς μας. Εννοείται. Για τέτοια μάνα είναι. Να τα λέμε. Γιατί αν δεν τα πούμε θα σκάσουμε. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν η γαλλική ομοφιλοφιλική κοινότητα, η Λεντόργκα. Λεντόργκα. Mm-hmm. Κάτι σου θύμισε αυτό. Κλείσε το μικρόφωνο να πούμε ότι μας θύμισε αυτό. Κάτι πάλι σε Λέα, τελειώνει σε Α πάλι. Λοιπόν, τέλος πάντων, για ακόμη μια χρονιά ανακοίνωσε ποιο αυτοκίνητο κατέκτησε φέτος τον τίτλο του Ευρωπαϊκού Γκέι Αυτοκινήτου της χρονιάς. Αυτά είναι. Ακούτε, κύριε Γιώργο Συρίγο μας. Υπάρχει θέμα εδώ. Λοιπόν, η γαλλική κοινότητα, η ομοφιλοφιλική, έτσι, η Λεντόργκα, και φέτος νικητήσαντε το Alpine Alpha 110. Κλαίω, ρε φίλε, γιατί να σου πω κάτι. Αυτό το αυτοκίνητο, παραλίγο να βγει αυτοκίνητο της χρονιάς. Το ευρωπαϊκό αυτοκίνητο. Και έχασε από την Jaguar. Το ευρωπαϊκό αυτοκίνητο. Δηλαδή, σου φέρνει εσένα. Κάτι, οτιδήποτε. Όχι, ρε φίλε. Δηλαδή, αντικό αυτό. Αυτοκίνητο είναι, σε παρακαλώ πολύ, δηλαδή. Καταρχήν είναι γρήγορο, είναι σπορ, είναι για ανθρώπους οι οποίοι έχουν χέρια. Θα ευχαριστηθείς οδήγηση. Τιμόνι. Θα το πας μια πιστούλα αυτό όμορφα και να πας στις αίρες έτσι όμορφα. Θα το ευχαριστηθεί η ψυχή σου. Να δώσουμε λίγο τους νικητές. Γιατί αυτό δεν κρατάει τώρα. Δεν το λέγαμε για μια χρονιά. Μιλάμε τώρα από το 2005. Mini Cooper Cabrio. 2006. Aston Martin DB9. 2007. Alfa Romeo Spider. Υπάρχει μια τάση. 2008 Fiat 500, 2009 Alfa Romeo Mito, 2010 Fiat 500C, 2011 Peugeot. Το εκπληκτικό αυτό μοντέλο το RCZ. Ναι. RCZ, εντάξει. Σχεδιαστικό απίστευτο. 2012 Citroën DS4, 2013 Mini Roadster, 2014 Citroën DS3 Cabrio. Εντάξει, το Cabrio κυριαρχεί. Βασικά τους αρέσουν τα ανοιχτά αυτοκίνητα. Μπράβο. Ωραία. Χωρίς να το λέμε, δηλαδή δεν είναι ότι... Εντάξει. Ford Mustang. 2015. Μπρουτάλ το Ford Mustang όμως. Ναι, δηλαδή επειδή είναι λίγο δεν άδυνο, υπάρχει λογική. Είναι λόγω αγριότητας. Και επειδή είναι μπρουτάλ αυτό. Mm. Και ξαναπάμε και σε Cabrio, Mazda MX-5, Fiat 120 Spider. 124. Συγγνώμη, 124. 120. Δεν υπήρχε και... Λοιπόν, Mercedes E-Class, κουπέ, και φέτος το Alpine Α110. Αυτά. Αν πάρεις τώρα τα αποτελέσματα, μάλλον τις βραβείες που έχουν κάνει ένα χρονιά, εντάξει, δεν συμβαδίζει μία με την άλλη. Έχουμε κάποιες αποκλίσεις λίγο. Φίλε, δηλαδή είμαστε... πάμε από ένα μίνι σε μία Aston Martin, ναι, και από εκεί πάμε, ναι, σε αλλά, ένα Fiat 300. Κοινός παρανομαστής, είναι τα πολλά Cabrio. Έτσι, να τα προσέχετε εσείς που έχετε Cabrio, μην κακοχαρακτηριστείτε και καλά. Λοιπόν, και να σου πω και κάτι. Βαρέθηκα την πολυκατοικία, φίλε. Θα πάω και θα πάρω μία μονοκατοικία με μεγάλο κήπο και πολύ γρασίδι. Και ξέρεις γιατί? Για να κάνεις ρεκόρ Guinness που θέλει να κάνει Honda σε χωροκοπτικό. Αυτό ακριβώς. Έτσι. Και θα πάω να πάρω και ένα χλωροκοπτικό Honda. Έτσι. Το οποίο είχε πιάσει 187,6 χιλιόμετρα ανά ώρα. Τόσο απλά. Αλλά επειδή βγήκε μία άλλη εταιρεία, η Viking Steel, και έβγαλε χορτοκοπτική μηχανή με αμερικάνικο V8 μοτέρ και έγραψε το συναρπαστικό 215,6 χιλιόμετρα, εντάξει, η Honda λέει, όπα, να ξέρετε, μία θα είμαι εγώ μπροστά και τέλος. Να ξέρετε, έρχεται με κινητήρα από την Fireblade με 190 ύπους, που θα γίνει, λέει, να ξέρετε, θα το κάνω, θα πιάνω τα χιλιόμετρα που δεν πιάνει κανένα άλλο. 241 χιλιόμετρα θέλει να πιάσει, χιλιάρες Honda από το CBR, τη χιλιάρα R, τη Fireblade,
Ποποδίδη 190 λόγω, 114 θυμόμετρα ροπής. Εντάξει. Ξεφύγαμε. Έχουμε ξεφύγει, ναι, εντάξει. Έχουμε πάμε ξεφύγει. Και στα χορτοπτικά, εντάξει, δεν είναι... Έχουμε ξεφύγει. Να πούμε και για την... Να μην το πούμε. Να μην το πούμε. Όχι, δεν θα το πούμε. Ό,τι θέλει ο Τάσος Κοτσάνης. Αυτό είναι ωραίο θεματάκι. Όχι, δεν θα το πω. Δεν θες. Θέλω να πάω στη Sport Expo. Να πάω στο περίπτερο του Λίμπερο. Να καθίσω εκεί πέρα με τον κόσμο. Έτσι, να λέμε ιστορίες. Για καφέ και ο κουσκούς είναι πρώτος. Εννοείται. Έτσι, μπράβο. Μαζεύω απόψεις. Για καφέ και ο κουσκούς δεν μπορείς. Εκεί θέλεις να... να κάνεις. Λοιπόν. Τα 2.500 ευρώ που είναι η διαφορά, να ξέρεις ότι αντικατοπτρίζουν ακριβώς και να μην σου πω ότι και όχι ακριβώς την διαφορά που έχουν σαν αυτοκίνητα. Γιατί το παίρνεις πάρα πολλά περισσότερα. Έτσι, και να είσαι καλά, γι' αυτό είμαστε εδώ και την κάνουμε την εκπομπή για εσάς, είπαμε. Λοιπόν, έτσι. Θες να πεις κάτι άλλο? Να κλείνουμε, να πούμε λίγο το χορηγό και να κλείνουμε σιγά σιγά. Φτάνει τόσο. Αύριο 9 και 10 Φόρμουλα 1. Ζωντανά. Να τη δείτε. Θα πούμε το χορηγό 10, και να φεύγουμε. 9 και 10. 9 και 10 αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί 9 και 10. Μάλιστα. Από το πρωί δηλαδή θα έχουμε σηκώματα. Εντάξει ρε Σιτάσο, δεν θα σηκώθεις και 6 ώρα. 9 και 10. Χιλιοστό γραμμή. Βάλε ξυπνητήρι. 9 η ώρα. Αλλά εσύ θες και μια ώρα για να ξυπνήσεις. Έχουμε και αυτό θέμα. Χιλιοστό γραμμή. Μάλιστα. Άντε. Έχουμε πολύ καλές μνήμες τελικά. Που... Να ξέρετε ότι ό,τι θέλετε εν μέσω της εβδομάδας που δεν είμαστε εδώ, στο safety car στην ομάδα μας, μπαίνετε και μας ρωτάτε ό,τι θέλετε. Για όσοι λοιπόν θέλετε να αποκτήσετε ένα BMW, να το έχετε εκεί παρκαρισμένο και να περιμένετε πώς και πώς να το οδηγήσετε, η BMW Velmar, Marino Antipa 10, δίνει προσφορές σε τρία μοντέλα που καλύπτουν τις ανάγκες ενός υποψήφιου αγοραστή. Πάμε πρώτα στα μικρά, την BMW 116D με πακέτο M-Sport Shadow με όφελος 4.000 ευρώ με πραγματάκια μέσα από το M-Sport πακέτο, με αυτόματο κλεισμό, το αυτόματο κυβότιο Steptronic, μεταλλικό χρώμα, ζάντες, προβολή σε LED, αισθητήρες παρκαρίσματος και πολλά άλλα. Πάμε στην BMW 216D Active Tourer, η οποία έχει όφελος από 6.900 ευρώ. Το πακέτο αυτό το exclusive περιλαμβάνει δεικτικά αυτόματο κυβότιο, μεταλλικά χρώματα, σπορ δεμάτινα τιμόνια, αισθητήρες παρκαρίσματος και πολλά ακόμα πραγματάκια. Και το μοντέλο το οποίο μας αρέσει εμένα και το Μάνο είναι η BMW X2, η οποία η συγκεκριμένη, η S-Drive 16D, με όφελος έως 12.900 ευρώ. Πολύ μεγάλο το όφελος για κάποιον που θα ήθελε να αποκτήσει μια BMW X2, η οποία είναι στα 1500 κυβικά diesel με αυτόματο κυβότιο και νέο πακέτο εξοπλισμού M-Sport Advanced. Πηγαίνετε Marino Antipa 10 στην BMW Velmar. Δείτε από κοντά τα μοντέλα, οδηγήστε, έχουν πληθώρα test drive για το κάποιον που θα θελήσει να δει εκείνη τη στιγμή τι αυτοκίνητο θέλει να αποκτήσει. Λοιπόν, εμείς κάπου εδώ να σας αφήσουμε. Ανανεώνουμε για το επόμενο Σάββατο στις 9 ακριβώς. Από τον Τάσο τον Κοτσάνη εδώ. Και τον Μάνο τον Αναγνωστόπουλο δίπλα. Να έχετε ένα καλό και safe Σαββατοκύριακο. Γεια σας.